εκδήλωση που διοργανώνουν οι συμπατικές διαδρομές. Έχουμε κληθεί να στηρίξουμε αυτή την εκδήλωση και οφείλουμε να πούμε ότι είναι πολύ μεγάλη χαρά για μας που μας έχουν εμπιστευτεί και θέλουμε να καλωσορίσουμε όλους τους συγγραφείς που έχουν έρθει από μακριά στην πόλη μας και να ευχαριστήσουμε ιδιαίτερα την κυρία Νένα Μπούρα που είναι και την Ρέα την Καλογερογιάννη, οι οποίες κατάγονται από την Αμφιλοχία και είναι χαρά μας που οι συμπατικές διαδρομές τις φιλοξενούν και δεν είναι η πρώτη φορά βέβαια που έρχονται στην πόλη μας. Η Νένα η Μπούρα γέννημα Θρέμα της Αμφιλοχίας, εδώ τους γονείς της τους βλέπουμε καθημερινά, την ίδια επίσης, έχει υπηρετήσει στα σχολεία της πόλης μας, είμαστε περήφανοι για αυτήν, ευχόμαστε καλοτάξιδα όλα τα βιβλία, καλή επιτυχία στη Ρέα, στη Νένα και ευχαριστούμε και όλους εσάς. Ακούγομαι τώρα, ναι. Θα ήθελα να σας καλωσορίσω και εγώ εκ μέρους των εκδόσεων συμπατικές διαδρομές. Είναι η τρίτη φορά που ερχόμαστε στην όμορφη πόλη σας για να διοργανώσουμε τις ώρες του φανταστικού και προς μεγάλη μου χαρά κάθε φορά που ερχόμαστε ο κόσμος που μαζεύεται στις εκδηλώσεις μας είναι κάθε φορά περισσότερο. Θα θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε όλους, να ευχαριστήσουμε τον Δήμο που κάθε φορά μας στηρίζει και μας δίνει την αίθουσα, να ευχαριστήσουμε τη Δίωδο για τη μεγάλη προσπάθεια που έκανε φέτος για να στηρίξει αυτή την εκδήλωση, να ευχαριστήσουμε το Art TV που ήρθαν από την Άτρη για να τραβήξουμε αυτή την εκδήλωση και να ευχαριστήσουμε και τους φίλους μας από την Αμφιλοχία που με τα δικά τους βίντεο κάνουν ό,τι μπορούν για να στηρίξουν την εκδήλωση. Τις εκδόσεις συμπατικές διαδρομές αποφασίσαμε να τις δημιουργήσουμε πριν από 12 χρόνια, θέλοντας απλά να δημιουργήσουμε έναν εκδοτικό από συγγραφείς και συγγραφείς. Γιατί απλά πιστεύαμε ότι υπήρχαν και υπάρχουν πολλοί συγγραφείς εκεί έξω, που απλά λόγω του λεγόμενου ελληνικού γνωστού κατασκευμένου ότι πρέπει να έχεις κάποιο γνωστό για να κάνεις το οτιδήποτε, δεν έβρισκαν διέξοδο να μπορούσαν να εκδώσουν τα έργα τους. Και θέλαμε εμείς απλά σαν συγγραφείς και συγγραφείς να τους δώσουμε αυτό το κάτι περισσότερο. Σήμερα, μετά από 12 χρόνια, έχω εκδώσει πλέον πάνω από 200 Έλληνες συγγραφείς και μέσα από τα προσωπικά τους βιβλία και μέσα από τις πολλές ανθολογίες που έχουμε εκδώσει, το περιοδικό μας, τα βιβλία, πιστεύουμε ότι πετύχαμε σε ένα πολύ μεγάλο σκοπό το στόχο μας. Και βέβαια το επόμενο βήμα ήταν να δημιουργήσουμε από το 2011 και μετά το μεγάλο ελληνικό φεστιβάλ της όψης του φανταστικού, γιατί πλέον έπρεπε να πάμε στους συγγραφείς τους αναγνώστες. Ελπίζουμε να περάσετε καλά σήμερα μαζί μας και να σας αρέσουν τα βιβλία μας και να βρείτε το κυριότερο ενδιαφέροντα στους συγγραφείς μας. Και βέβαια πάνω απ' όλα για την σημερινή εκδήλωση θα ήθελα να ευχαριστήσω τα μέγιστα την αγαπητή Νένα, γιατί χωρίς την Νένα δεν θα γινόταν τίποτα. Απλά τα πράγματα. Για αρχή, θα ήθελα να πω δύο λόγια για το καινούργιο βιβλίο της Ρέας Καλογερογιάννη, «Άκρα της ψυχής». Η Ρέα κατάγεται την Αμφιλοχία, λόγω ότι μένει μακριά, πλέον μένει στην Καλκιδική, δεν μπόρεσε να έρθει. Η Ρέα μέχρι τώρα έχει εκδώσει 3 βιβλία στον εκδοτικό μας. Αυτό είναι το τρίτο στη σειρά, εκδόθηκε πριν από 2 μήνες. Για να σας βάλω λίγο μέσα στο κλίμα, θα σας διαβάσω απλά το πιστόφυλλο. Μια οικογένεια ζει όμορφα στιγμές στις καλοκαιρινές τους διακοπές στη Μάνη.
Η εξαφάνιση δύο από των παιδιών της οικογένειας μετατρέπει τις διακοπές τους σε φιάλτη. Παράλληλα, αλλά και λίγα χρόνια μετά, σε διαφορετικά μέρη του κόσμου, συμβαίνουν σχεδόν πανομοιότυπες εξαφανίσεις. Ποιος κρύβεται πίσω από όλα αυτά και πώς δύο αδέλφια γίνονται εχθροί χωρίς να γνωρίζουν την αλήθεια. Η Αρέα Πάκτη συνηθίζει να γράφει ένα είδος λογοτεχνίας ανάμεσα θρίλερ και μυστηρίου, αλλά πάντοτε πια είναι πολύ ευαίσθητα θέματα, κυρίως ότι έχει σχέση με την βία ενάντια στα παιδιά, με την κάθε είδους κακοποίηση ενάντια στα παιδιά. Αυτό το βιβλίο είναι σίγουρα το ίδιο καλό με τα δύο πρώτα της και ελπίζω όσοι φίλοι θελήσαν να το πάρουν και πιστεύω ότι θα τους αρέσει και ελπίζουμε την επόμενη φορά που θα ξανάρθουμε στην Εφηλοχία να έχουμε πάλι κυτερέα μαζί μας. Δεν ήθελα να σας κουράσω άλλο, θα σας αφήσω στον επόμενο μιλητή. Καλησπέρα σας. Θα το μάθω που θα πάει. Πρώτη φορά βρίσκομαι μπροστά σε μικρόφωνο, οπότε είναι λογικό να κάνω και διάφορα. Δηλαδή, καλησπέρα σε όλους σας. Σαν ξεκίνημα της, όχι ξεκίνημα γιατί ξεκίνησε ο κύριος ο Πύρχος, αλλά σαν συνέχεια, θα σας θέσω όλους σας μπροστά σε ένα τεστ που λέγεται το μεγάλο ερώτημα. Αλλά επειδή εγώ δεν τα καταφέρνω σε αυτά, θα φωνάξω τη φίλη μου τη συγγραφέα που έχει γράψει το βιβλίο αυτό που λέγεται το μεγάλο ερώτημα για να σας το παρουσιάσει η ίδια, που είναι η κυρία Σοφία Ζαρταλή. Καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε, που μας τιμείτε με την παρουσία σας στις παρουσιάσεις των βιβλίων μας. Θέλω να πω ότι είμαι πολύ χαρούμενη που βρίσκομαι στην πόλη σας, που είναι μια υπέροχη πόλη. Από μικρή περνούσα από εδώ γιατί είμαι και Πειραιά, οπότε ο σταθμός μου ήταν εδώ. Με λένε Σοφία Ζαρκαλή, όπως σας είπα. Έχω γράψει 2 βιβλία, τις έχω δώσει στις συμπατικές διαδρομές. Το όνειρο, μεταφυσικά είναι και τα 2. Το όνειρο μιλάει για έναν πνεύμα που εγκλωβίστηκε σε ένα σπίτι, σε ένα διαμέρισμα, γιατί αυτοκτόνησε. Το βιβλίο μιλάει για τη ζωή του πριν ξεκινήσει σαν πνεύμα, πριν γίνει πνεύμα. Πώς ζούσε, η οικογένειά του κλπ. Αποφασίζει να αυτοκτονήσει και από εκεί και πέρα αρχίζει η περιπέτειά του πώς να εξηλαιωθεί. Μετά από πολλές περιπέτειες μαζί με τη βοήθεια μιας γάτας, που είναι από τον πνευματικό κόσμο βοηθός, καταφέρνει να βοηθήσει έναν άλλον άνθρωπο που ήταν στην ίδια περίπου κατάσταση με αυτόν και να εξηλαιωθεί. Δεν θα πω πολλά για το πρώτο βιβλίο, παρόλο που ζηλεύει, θέλω να σας πω, και μου κάνει κόλπα να μιλάω για το άλλο, το καινούριο μου παιδί και το άλλο το αφήνω πίσω. Του είπα οποίο μου θα είναι καλό παιδάκι και να καθίσει ήσυχα για να παρουσιάσω τώρα το δεύτερο βιβλίο μου, το μεγάλο ερώτημα. Είναι ένα βιβλίο που πραγματικά εμένα με έχει συγκλονίσει, που το έχω γράψει. Διότι η ιστορία μιλάει για 4 γυναίκες, οι οποίες ξεκινήσαν ένα βράδυ να πάνε να διασκεδάσουν, αλλά έπιανε πολύ.
Και παίρνουν το αυτοκίνητο να γυρίσουν στα σπίτια τους και φυσικό επόμενο ήταν να έχουν ένα δυστύχημα. Μαζί τους παρασύρουν κι άλλα 2 άτομα από το αντίθετο ρεύμα. Όλοι μαζί λοιπόν πάνε πάνω στον ουρανό. Και έρχονται τώρα οι άγγελοι, τους πω αγγέλους, αυτοί που τους ακολουθούσαν μια ζωή και τους λένε ότι εσείς αυτή τη στιγμή δεν έπρεπε να είστε εδώ. Έχετε το συμβόλαιο σας, λέει ότι έχετε αργότερα να πεθάνετε. Τι κάνατε? Πήγατε και οδηγήσατε μεθυσμένες. Μπορείτε να πάρετε ένα ταξί, μπορείτε να πάρετε οτιδήποτε. Τέλος πάντων, τους βάζει να κάνουν ορισμένες αποστολές, αλλά και ένα μεγάλο ερώτημα. Εάν το λύσουν αυτό το μεγάλο ερώτημα, θα κρυφτεί τι θα γίνουν αργότερα. Αυτό όμως που προσπάθησα μέσα σε αυτό το βιβλίο, να δείξω τι συμβαίνει την ώρα που φεύγει η ψυχή, τι κατάλοιπα μπορεί να έχει και επιπλέον αυτά τα 2 άτομα τα οποία το ζευγάρι που έφυγε χωρίς να το θέλει, ξαφνικά κάνουν ένα ταξίδι μες στο ανθρώπινο σώμα. Και ο άντρας, το πνεύμα άντρας, μπαίνει στο σώμα μιας γυναίκας και βλέπει όλο το θαύμα αυτό της σύλληψης, της γέννησης. Ακόμα πώς λειτουργεί η καρδιά, πώς λειτουργεί ο εγκέφαλος. Φυσικά δεν θέλω να σας πω περισσότερα, γιατί τι θα μείνει να διαβάσετε. Απλά είναι ένα βιβλίο που μπορώ να σας πω ότι είναι αληθινό, διότι το ξεκίνησα όταν εγώ την έκανα αυτή την πράξη. Εγώ ήμουν πίσω από το αυτοκίνητο που το οδηγούσα μεθυσμένη. Έκτοτε είπα θα γράψω αυτό το βιβλίο και δεν θα το ξανακάνω. Αυτά ήθελα να σας πω. Θα μας διαβάσει κάτι? Θα σας διαβάσω και κάτι, αν θέλετε. Θα σας διαβάσω τη στιγμή που φύγανε από το μπαρ και πήγανε να πάρουν το αυτοκίνητο. 4 γυναίκες, 4 διαφορετικές περιπτώσεις. Φύγαμε για να πάμε στα σπίτια μας. Τι γελίες που είμαστε. Εγώ, η ξύπνια, η ωραία γυναίκα, που έχω ζήσει τα πάντα. Δεν σκέφτηκα και μάλιστα το αγνόησα ότι και οι ταξιτζίδες πρέπει να ζήσουν. Λάθος, θα το πλήρωνα πολύ ακριβά. Ξημέρωνε όταν φύγαμε το χαμένο όνειρο. Κρατούσα η μία την άλλη. Χορεύαμε μέσα στο δρόμο. Ξερνούσαμε σαν αλήτες του λιμανιού. Αρουραίοι των πόλεων, χαμένοι στον υπόνομο της ύπαρξής μας. Με τα 1000 ζόρια βρήκαμε και το αυτοκίνητο. Πόσο ωραίο μου φάνταζε, Θεέ μου, σαν πλέον τα κατάρτια ανοιγμένα, για να κάνουμε ταξίδι σε άλλους κόσμους, σε άλλες υπήρους ή αν θέλετε σε άλλους πλανήτες. Ένα αυτοκίνητο της δεκαετίας του 80 ήταν για μένα η Ferrari των ονείρων μου. Ανοίγοντας υποτικά τις πόρτες σε όλες τις κοπέλες, τις τοποθέτησα στις θέσεις τους και μπήκα εγώ τελευταία στη θέση του οδηγού. Γύρισα το κλειδί στην Ίζα και μετά το χαρακτηριστικό ήχο ξεκίνησε για το ταξίδι της αυτογνωσίας. «Βάλτε ζώνες», παρήγγειλα με αυστηρή φωνή. Λες και αυτό θα μας έσωζε. Κουνιά που με κούναγε και ακόμα με κουνάει. «Βάλε», μου είπε η Αθηνά, κανένα καλό τραγουδάκι και βάλε ταχύτητα να σκοτώσουμε το χάρο. Μα τι λέει τώρα, σκέφτηκα. Τόση ώρα ακούγαμε τραγούδια, ας μείνουμε και λίγο ήσυχες. Μου ήρθαν πάρα αυτά στο μυαλό τα λόγια του Όσο. Να ανταποκρίνεσαι σε κάθε πρόκληση που διαγείρει το πνεύμα. Βέβαια θα ξεστομίζατε αμέσως τι σχέση έχει ο Όσο με το καθίσι μας. Και θα είχατε δίκιο. Κάποια σχέση έχει. Αυτός μιλούσε για το πνεύμα μας, ενώ εγώ μιλούσα για το ενόπνευμα που κυριαρχούσε στο μυαλό μου, ένας ακταρμάς δηλαδή. Σε ευχαριστώ, Σοφία. Μήπως θέλουμε να κάνουμε κάποια ερώτηση. Θέλετε να κάνετε Κάποια ερώτηση, αν έχετε? Αφού διαβάσουμε το βιβλίο μετά. Έτσι είναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Δυσκολεύομαι πολύ για τη συνέχεια. Γιατί πρέπει να παρουσιάσω τον εαυτό μου και το δικό μου βιβλίο, το καινούργιο. Θα προτιμούσα να το κάνει κάποιος άλλος, αλλά θα το κάνω εγώ, εν πάση περιπτώσει. Το καλοκαίρι του 2014 παρέδωσα στον εκδότη μας, τον κύριο Σωτήρχο,
το Al-Andalus. Το Al-Andalus είναι, αν θέλετε, η τρίτη περιπέτεια του Ορφέα, γιατί ο Ορφέας είναι ο κοινός ήρωας, ο οποίος πρωταγωνιστεί σε όλα με τα βιβλία. Το Al-Andalus λοιπόν είναι η τρίτη του περιπέτεια, το οποίο τελειώνει με ένα ιστερόγραφο στο φινάλι. Στην τελευταία σελίδα έχει ένα ιστερόγραφο που γράφει: όσο για μας θα συναντηθούμε ξανά σε έναν άλλο τόπο, σε μια άλλη εποχή, σε έναν άλλο κόσμο, με ένα άλλο όνομα, με ένα άλλο πρόσωπο. Να με περιμένεις. 2 χρόνια αργότερα έδωσα στον εκδότη μου το ΚΑΠΑ. Το ΚΑΠΑ παίρνει αυτό το ιστερόγραφο και συνεχίζει την 4η περιπέτεια του Ορφέα, του ήρωά μου. Με λίγα λόγια είναι δηλαδή, ενώ μέχρι το 2014 μιλούσαμε για μια τριλογία, από πέρσι το Δεκέμβριο, πριν από 1 μήνα δηλαδή, συζητάμε για μια τετραλογία. Οι 4 αυτές ιστορίες είναι αυτοτελείς. Τις συνδέει όμως ο κοινός ήρωας, που είναι ο Ορφέας, και κάποια ερωτήματα που μπαίνουν σε κάθε μία ιστορία και απαντώνται στην επόμενη. Χωρίς αυτό να συμβεί, αυτό γίνεται τυχαία. Η μόνη άμεση σύνδεση που υπάρχει είναι το ιστερόγραφο αυτό που υπάρχει στο Al-Andalus και που το ΚΑΠΑ παίρνει αυτό το ιστερόγραφο και το κάνει μια ολόκληρη ιστορία 255 νομίζω 54 σελίδων. Τι είναι το ΚΑΠΑ? Καταρχήν το 10ο γράμμα της αλφαβήτου. Είναι το αρχικό ενός γυναικείου ονόματος, πολλών γυναικείων ονομάτων αν θέλετε. Τι αφορά? Αφορά σε ένα ζευγάρι το οποίο έχει μια σχέση καρμική και συναντιέται ξανά και ξανά και ξανά μέσα στους αιώνες. Η γυναίκα, η ηρωίδα, δεν έχει πάντοτε το ίδιο όνομα, αλλά το όνομά της αρχίζει πάντοτε από κάπου. Γι' αυτό έτσι δικαιολογείται και ο τίτλος, με την τελεία. Η ιστορία είναι ερωτική, είναι μια περιπέτεια, το μυθιστόρημα είναι ένα μεταφυσικό μυθιστόρημα και βασίζεται σε αυτό που θα σας διαβάσω, που είναι γραμμένο στο πιστόφυλλο. Το σύμπαν δεν μας στέλνει τους ανθρώπους που θέλουμε, μας στέλνει αυτούς που χρειαζόμαστε για να μας βοηθήσουν, να μας αγαπήσουν, να μας αφήσουν, να μας πληγώσουν, να μας διδάξουν και να μας κάνουν αυτό που είμαστε προορισμένοι για να γίνουμε. Εδώ πάνω χτίζεται ολόκληρη η ιστορία αυτή και μέσα από τους διαλόγους των ηρώων, από τους συλλογισμούς αν θέλετε των ηρώων, οι ήρωες μου συνηθίζουν να μιλάνε με τον εαυτό τους, από το πρώτο βιβλίο του βιβλίου. Μέσα λοιπόν από τις σκέψεις τους, αλλά και από τους διαλόγους που κάνουν μεταξύ τους, θα διαβάσουμε έννοιες που αφορούν συναισθήματα ή αξίες που έχουμε στη ζωή μας, ο καθένας μας, όπως είναι η αγάπη ή το μίσος, ο χρόνος, η απώλεια. Και όπως πάντα βέβαια, γιατί είναι κάτι που το συνηθίζω σε όλα τα βιβλία, παίρνω περιστατικά από τη ζωή μου και τα οποία κάποια στιγμή αποδεύω μέσα στην πλοκή και γίνονται ένα με την πλοκή. Έτσι είναι και αυτό εκεί. Αν θυμάμαι καλά, 3 ή ίσως και 4 περιστατικά, τα οποία άσχετα με το χρόνο που μου συνέβησαν εμένα, εννοώ στην τεράστια χρονική απόσταση που μπορεί να έχει το ένα από το άλλο, στην πλοκή δεν έχει καμία σημασία, διότι ενσωματώνονται και γίνονται μέρος της.
Η Νεφέλη Ποπιζάνη είναι μια συγγραφέας από τα Γιάννενα, την οποία παρακάλεσα να μου γράψει ένα πρόλογο, αφού το διάβασε. Έγραψε πράγματι ένα πρόλογο, τον οποίο θα το συναντήσετε μέσα στο βιβλίο, αλλά θα ήθελα να σας διαβάσω τον πρόλογο αυτό. Ο άνθρωπος είναι από τη φύση του πνεύμα ανήσυχο. Ποτέ δεν εφησυχάζει, με αποτέλεσμα μονίμως να εξελίσσεται. Αυτό, δηλαδή η εξέλιξη, δεν τον κάνει απαραίτητα ικανοποιημένο, αφού σε ουσιαστικά θέματα δεν κατάφερε να δώσει σαφείς απαντήσεις. Χωροχρόνος, προηγούμενες μα και επόμενες ζωές, καρμικές συναντήσεις και άλλα ανάλογα θέματα μεταφυσικού χαρακτήρα, ταλανίζουν τον άνθρωπο, άλλον λυτρωτικά και άλλον με μεγάλη δόση φόβου. Ο συγγραφέας Γιώργος Μπιλικάς, για μένα λοιπόν, επανέρχεται με ένα ακόμα βιβλίο που στόχο του έχει, αν όχι να λύσει και να δώσει απαντήσεις σε όσα ανέφερα παραπάνω, σίγουρα να προβληματίσει και να δημιουργήσει δυνατά συναισθήματα. Ίσως πει κάποιος, ακόμα μία μυθιστορηματική αναφορά στον κόσμο του φανταστικού. Είναι όμως έτσι. Είναι μόνο αυτό. Και η αγάπη, η αιώνια υπερβατική αγάπη, καθώς και η αποστολή κάθε ανθρώπου, τι ρόλο παίζουν. Στο πέρασμά μας από τη ζωή, συναντάμε πολλούς ανθρώπους και από τον καθένα τους μαθαίνουμε και κάτι. Όμως, μόνο ένας από τους ανθρώπους αυτούς είναι η αδελφή ψυχή μας. Εκείνος που όταν τον συναντήσουμε θα τον νιώσουμε θέλουμε δεν θέλουμε. Πολλές φορές συμβαίνει να συναντά κανείς την αδελφή ψυχή του την πιο ακατάλληλη στιγμή. Όταν δηλαδή έχει ήδη βολευτεί, έχει τακτοποιηθεί στη ζωή του και τότε αναρωτιέται γιατί να συμβαίνει αυτό. Γιατί το σύμπαν ενώνει δύο ανθρώπους που δεν μπορούν να είναι μαζί. Εννοεί ότι η στιγμή είναι ακατάλληλη. Το σύμπαν δεν κάνει όμως λάθος. Γνωρίζει την απάντηση. Στέλνει τον κατάλληλο άνθρωπο την κατάλληλη στιγμή και ας μην μπορεί ο άνθρωπος να το κατανοήσει. Εκείνο που ο άνθρωπος ονομάζει παιχνίδι του σύμπαντος και που ενδεχομένως τον τρομάζει, δεν είναι τίποτα άλλο παρά η λύση που απεγνωσμένα ζητά. Ποτέ δεν γίνονται τέτοιες συναντήσεις, εάν δεν υπάρχει πρόβλημα που αναζητά τη λύση. Και είναι εκείνη η στιγμή που νιώθει κανείς την ανάγκη να τα παρατήσει, πως δεν θα τα καταφέρει. Τότε και μόνο τότε, σαν από μηχανής Θεός, εμφανίζεται μία ψυχή όμοια με τη δική. Τόσο όμοια που λες, δεν μπορεί να είναι αλήθεια. Μία ψυχή που απλώνει γύρω του ένα αόρατο προστατευτικό δίχτυ, για να μην κινδυνεύσει ούτε λεπτό να πέσει, μέχρι να μάθει πώς να απεγκλωβιστεί από το όποιο πρόβλημα. Στη διάρκεια που συμβαίνει όλο αυτό, κάποιοι τρομάζουν και κάποιοι άλλοι νιώθουν ευγνωμοσύνη για το θείο δώρο που τους δόθηκε. Γιατί τέτοιες συναντήσεις μόνο θείο δώρο θα μπορούσαν να ήταν. Ο Γέροντας Πορφύριος έλεγε «Ο Θεός όταν θέλει να σώσει έναν άνθρωπο, στέλνει κάποιον να τον αγαπήσει». Δυστυχώς, τις περισσότερες φορές αυτό το κατανοούμε όταν ο άνθρωπος αυτός φύγει από τη ζωή μας. Γιατί έτσι συμβαίνει. Μόλις η αποστολή τελειώσει, ο άνθρωπος αναχωρεί. Ελάχιστες είναι οι περιπτώσεις ανθρώπων, αδελφών ψυχών, που έμειναν μαζί μέχρι τέλους. Κάθε άνθρωπος έχει μια αποστολή στο μάτιο του το κόσμο, όπου βέβαια λίγοι είναι εκείνοι που αντιλαμβάνονται την αποστολή τους. Μόλις η αποστολή τους τελειώσει, φεύγουν είτε από τη ζωή μας, είτε από τη ζωή. Δεν πρέπει να μας λυπεί ο αποχωρισμός, όσο και αν κάτι τέτοιο φαντάζει σκληρό και δύσκολο και ίσως να είναι. Μα θα πρέπει στο πέρασμα κάθε ανθρώπου από τη ζωή μας να αναλογιζόμαστε τι μάθαμε. Γιατί ήρθε, πότε ήρθε, τι πήραμε και τι δώσαμε.
Ξοφλήσαμε. Μπορούμε να πάμε παρακάτω. Και αν ναι, καλύτερη ή χειρότερη από πριν. Θα κάνω μια παρένθεση μέσα σε κάποιο κεφάλαιο του ΚΑΠΑ, θα συναντήσετε και μια ανάλυση της απώλειας, του πώς μπορεί να νιώθουμε όταν χάνουμε έναν άνθρωπο από τη ζωή μας, είτε από χωρισμό είτε από θάνατο. Και λέει ο ήρωας ότι όποια και αν είναι η αιτία της απώλειας, πρέπει να τη βιώνουμε με όλη της τη μεγαλοπρέπεια. Γιατί μόνο έτσι θα μπορέσουμε να βιώσουμε τη χαρά όταν με τη σειρά της, όταν απαλληλθεί ο πόνος της απώλειας και έρθει στη ζωή μας ξανά η χαρά. Συνεχίζω τον πρόλογο της Νεφέλης. Προβληματισμοί λοιπόν που δημιουργούνται αναπόφευκτα και που ποτέ δεν θα πρέπει να μας τρομάζουν. Ό,τι προσπερνάμε δήθεν πως δεν το είδαμε, πως τάχα δεν το καταλάβαμε, θα ξαναέρχεται συνέχεια και συνέχεια και συνέχεια μέχρι τη στιγμή που θα πάρουμε το μάθημά μας. Το σύμπαν δεν μας στέλνει τους ανθρώπους που θέλουμε, μας στέλνει αυτούς που χρειαζόμαστε για να μας βοηθήσουν, να μας αγαπήσουν, να μας αφήσουν, να μας πληγώσουν, να μας διδάξουν και να μας κάνουν αυτό που είμαστε προορισμένοι για να γίνουμε. Γράφει ο συγγραφέας. Και ποιος αλήθεια μπορεί να αμφισβητήσει τη ρίση του αυτή. Συνταξιδιώτες είμαστε σε τούτο το καράβι της ζωής, ας μην αγκομαχούμε για τυχόν δύστροπους συνεπιβάτες, μα ούτε και να νιώθουμε ευνοημένοι για τυχόν καλόβολους επίσης συνεπιβάτες. Έχει από όλα το ταξίδι αυτό. Ο σκοπός είναι ένας. Να φτάσουμε στον προορισμό όσο πιο καλύτερη γίνεται ο καθένας. Μην μείνουμε ακατέργαστοι και να μην μείνουμε κενοί. Ας αφήσουμε τους ήρωες του βιβλίου μέσα από τις περιπέτειές τους, τις αγωνίες τους, μα και το χιούμορ τους να μας δώσουν τις απαντήσεις. Ας δούμε πως όλα γίνονται καλύτερα με αγάπη και φως. Μία φράση που συχνά θα συναντήσουμε σε τούτο το ανάγνωσμα, μία φράση που όταν διαβαστεί θα μείνει ως προτροπή για τη συνέχεια του καθενός μας. Νεφέλη Ποπιζάνη, συγγραφέας. Σας ευχαριστώ πολύ. Στη συνέχεια θα καλέσω τον κύριο Γιώργο Περισσανίδη που θα μας παρουσιάσει το βιβλίο του «Η ψηφιακή επιπολαιότητα του έρωτα». Είναι εδώ ο κύριος Περισσανίδη. Καλησπέρα. Η ψηφιακή επιπολαιότητα του έρωτα είναι ένα multitasking μυθιστόρημα. Θα ξεκινήσω να πω πρώτα καταρχήν τι είναι το multitasking. Η γυναίκα έχει μια εξοικείωση με το multitasking γιατί το κάνει από τότε που γίνεται μάνα σίγουρα. Δηλαδή μαζί με το μωρό κάνει πολλά πράγματα ταυτόχρονα. Μπορεί να κρατάει το μωρό και να σιδερώνει, μπορεί να κρατάει το μωρό και να κάνει άλλες δουλειές. Η ταυτόχρονη λειτουργία σε πολλά επίπεδα είναι το multitasking. Το πιο συχνό φαινόμενο σε multitasking που έχετε δει και που όλοι έχουμε και χρησιμοποιούμε καθημερινά είναι στο Facebook. Για παράδειγμα, στο Facebook έχεις ανοιχτό το χρονολόγιό σου, ταυτόχρονα μπορεί να μιλάς στο chat με 2, 3, 4, 5, να ακούς μουσική. Αυτό λέγεται multitasking.
ο εγκέφαλός μας έχει εθιστεί στη σημερινή εποχή στο multitasking και περνάμε πάρα πολύ χρόνο σε τέτοιες λειτουργίες. Το μυθιστόρημα όμως και γενικά η ανάγνωση ενός βιβλίου είναι μια διαδικασία η οποία αποτελεί simultasking. Δηλαδή, διαβάζοντας ένα βιβλίο, πρέπει υποχρεωτικά να κάνεις μόνο αυτό. Δεν μπορείς να λειτουργήσεις σε πολλά επίπεδα ταυτόχρονα όταν διαβάζεις. Αυτό, κατά τη γνώμη μου, έχει δυσχεραίνει πολύ τη θέση του βιβλίου. Δηλαδή, ο κόσμος, επειδή ο εγκέφαλός μας έχει εθιστεί σε λειτουργίες multitasking, κουράζεται και το θεωρεί βαρετό και ξεπερασμένο την ανάγνωση ενός βιβλίου. Η σκέψη αυτή γέννησε την ψηφιακή απολύτω του έρωτα, το οποίο είναι ένα βιβλίο, ένα μυθιστόρημα, το οποίο προσπαθεί να δώσει ακριβώς την αισθητική του multitasking. Πώς το πετυχαίνει αυτό? Στο βιβλίο αυτό παρεμβάλλουν συνεχώς τραγούδια, ταινίες, άλλα βιβλία. Ο τρόπος που έχει γραφτεί αλλάζει συνεχώς, δηλαδή στην αρχή είναι μυθιστορηματικός, υπάρχει μια πλοκή, γίνεται δημοσιογραφικός, παρεμβάλλονται site και στο τέλος καταλήγει λεύκομα. Ο τρόπος γραφής, όταν όλη μέρα τσατάρουμε και χρησιμοποιούμε τα εντελώς απαραίτητα για να συνοηθούμε μέσα σε ένα chat, προσπάθησα να έχει λεξιλόγιο το οποίο είναι απολύτως κατανοητό από όλους, ώστε να μην κουράζει ούτε αυτόν τον εγκέφαλο, γιατί κάθε φορά που υπάρχει μια λέξη που δεν καταλαβαίνουμε, ο εγκέφαλος συνήθως δυσανασχετεί. Οπότε και ο τρόπος γραφής είναι σχεδόν με πολύ απλές λέξεις, οι οποίες να μπορεί ο άλλος να αισθάνεται το περιβάλλον στο οποίο κινείται είναι γνώριμο. Να πω δύο πράγματα για την ψηφιακή πολλότητα σαν πλοκή. Η ψηφιακή πολλότητα έχει σαν ηρωίδα μια σερβιτόρα, η οποία σερβίρει ήρωες από άλλα βιβλία, δηλαδή εκεί που πάει να κάνει μια παραγγελία, εισβάλλει σε ένα βιβλίο του Hemingway ή σε ένα βιβλίο του Κούντερα, διαβάζει για αστικούς μύθους, οπότε μαθαίνει πράγματα πολλές φορές γκουγκλάροντας, τα οποία άλλα ισχύουν, άλλα όχι, δηλαδή τρολάρει ακόμα και τον εαυτό της πολλές φορές. Έχει την τάση πάντα να πιστεύει την πρώτη αναζήτηση που βρίσκει στο Google, όπως όλοι μας. Σε ένα χαρακτηριστικό σημείο του βιβλίου, για παράδειγμα, γκουγκλάρουν μαζί με έναν ήρωα άλλον ένα τραγούδι πολύ γνωστό που έχει πει. Θεωρούν ότι έχει πει πρώτη Μαρινέλα, γιατί αυτό βγαίνει στην αναζήτηση, αλλά στην πραγματικότητα, ας πούμε, το έχει πει Γαλάνη. Αυτό είναι μια... έχει πολλά τέτοια η ψηφιακή πολλότητα, δηλαδή μπορείς να βρεις πράγματα τα οποία είναι σαν κρυμμένα μυστικά. Δεν είναι ακριβώς ούτε... ο ήρωας είναι η αντίληψη της πραγματικότητας που έχει ο ήρωας. Ψάχνοντας πάντα το Google. Το θέμα τώρα, το θέμα του βιβλίου είναι η ψηφιακή πολλότητα του έρωτα, δηλαδή ο τρόπος με τον οποίο ερωτευόμαστε σήμερα. Η αρχική ιδέα, η δικιά μου, είναι η εξής, ότι ο τρόπος ερωτευόμαστε, ο έρωτας δεν έχει αλλάξει σαν έννοια ή σαν συναίσθημα. Ταξιδεύει, αν θέλεις, με τη βοήθεια του συλλογικού ασυνείδητου από την εποχή του Ρωμαίου και της Ιουλιέτας, του Δον Κιχώτη, δηλαδή η τρέλα του έρωτα που υπάρχει στον Δον Κιχώτη ή ο έρωτας ότι αξίζει, ας πούμε, αξίζει όλες τις θυσίες μέχρι και την αυτοκτονία που υπάρχει, που έρχεται από την εποχή του Σέξπιρ, έρχεται και σήμερα και ταξιδεύει στην εποχή μας. Αυτό που έχει αλλάξει σήμερα είναι ο χρόνος. Η εποχή μας τρέχει με τέτοια ταχύτητα που αυτά που καταναλώνουμε σε χρόνο είναι τόσα πολλά που δεν κρατάει πια ο έρωτας. Δηλαδή, για τον Ρωμαίο, για να πάρω αυτό το παράδειγμα, η απώλεια της Ιουλιέτας μοιάζει εντελώς τραγική και είναι γιατί είναι πολύ δύσκολο να την αντικαταστήσει. Σήμερα, κάθε φορά που χάνουμε έναν έρωτα, ο επόμενος είναι μόνο ένα κλικ μακριά. Αυτό
μας κάνει από τη μία, γιατί ζούμε σε μια εποχή που στο χρηματιστήριο των αξιών ο έρωτας είναι στη μεγαλύτερη, δηλαδή ζούμε την εποχή που σχεδόν έχουμε ηθοποιήσει τον έρωτα. Από τη μία ζούμε αυτή την εποχή και από την άλλη ζούμε και την αμηχανία του ότι φεύγει, ότι χάνεται, ότι ξεθυμένει τόσο γρήγορα. Γιατί όλα τα μεγάλα μυθιστορήματα μιλάνε για έναν έρωτα ο οποίος κρατάει για πάντα. Οπότε έχουμε αυτή την αίσθηση, έχουμε αυτή. Θέλουμε να πιστεύουμε ότι θα συμβεί και σε εμάς, όμως η εποχή επειδή τρέχει τόσο γρήγορα, δεν προλαβαίνουμε να απορροφήσουμε. Είναι σχεδόν αδύνατο, δηλαδή να κρατήσει. Κάτι φεύγει, ξεθυμένει και εμείς μένουμε με την απορία γιατί έχει συμβεί αυτό σε εμάς. Με μια μηχανία. Νομίζω ότι αυτό το θέμα το αντιμετωπίζουμε με μια μηχανία του γιατί συνέβη. Επίσης δεν έχουν γραφτεί βιβλία ή μυθιστορήματα μεγάλα που να έχουν ψηλαφίσει αυτό το γεγονός. Όλα τα μεγάλα μυθιστορήματα μιλάνε για έρωτες που κρατάνε για πάντα. Η ψηφιακή πολλότητα λοιπόν βρίσκεται στον αντίποδα αυτών των μεγάλων μυθιστορημάτων. Δηλαδή, στον έρωτα στα χρόνια της χολέρας του Μάρκες, ο έρωτας κρατάει 50-60 χρόνια. Και σε σχέση με την εποχή πάλι είναι πολύ λογικό. Δεν είναι, δηλαδή, μοιάζει εντελώς ρεαλιστικό. Ο έρωτας στην ψηφιακή πολλότητα κρατάει πάρα πολύ λίγο, ένα κλικ. Ήθελα να πω δύο πράγματα ακόμα για την σελίδα που άνοιξα στο Facebook. Πριν 6 μήνες ξεκίνησα να γράφω κείμενα τα οποία έχουν περίπου την ίδια λογική με τα μυθιστορήματα που γράφω. Προσπαθούσα να δώσω ακόμα και στα κείμενά μου την αισθητική του multitasking. Μέσα σε 4 μήνες η σελίδα μου έκανε 1 εκατομμύριο αναγνώσεις. Άρχισα να παίρνω feedback, σχόλια από παιδιά τα οποία ήταν σχετικά ως μικρής ηλικίας, τα οποία ήταν όλα του στυλ ότι το κείμενο σου είναι κατανοητό, μπορώ να το διαβάζω, δεν κουράζομαι. Και κάθε φορά που έπαιρνα τέτοιο σχόλιο ήξερα και καταλάβαινα ότι αυτό που κάνω αποδίδει. Σήμερα το 80% της ελληνικής λογοτεχνίας που παράγεται, δυστυχώς ή ευτυχώς, βγάζω έξω το θεματικό κομμάτι. Δηλαδή υπάρχει μια θεματική λογοτεχνία η οποία θα επιβιώσει πάντα. Το υπόλοιπο 80% που παράγουμε δυστυχώς ή ευτυχώς είναι τύπου Άρλεκιν. Έτσι τη λέω εγώ. Ή ροζ, ή δεν ξέρω εγώ, ένας ορισμός ότι γράφουμε βιωματικά για πράγματα τα οποία έχουμε μια πολύ ωραία ιστορία που θέλουμε να τη διηγηθούμε, αξίζει τον κόπο, είναι όλοι απενοχοποιημένοι, όλοι γράφουν και δυστυχώς ή ευτυχώς το 80% της παραγωγής που βγαίνει είναι αυτού του τύπου. Υπάρχει ένα επίσης άλλο 20% το οποίο γράφει ή καταλαβίστικα ή για τον εαυτό του, ελιτίστικα και το οποίο πάλι δεν απευθύνεται στο κοινό. Θεωρώ ότι όλες οι έρευνες λένε ότι τα παιδιά κάτω από 25 χρόνια δεν διαβάζουν. Έχει μείνει ένα κοινό το οποίο διαβάζει, το οποίο είναι κυρίως γυναικείο, το οποίο προσανατολίζεται ευτυχώς ή δυστυχώς στο τύπου Άρλεκιν λογοτεχνία και δεν υπάρχει άλλο κοινό. Όχι απάντηση. Η δικιά μου αίσθηση είναι ότι ο κόσμος δεν διαβάζει γιατί το βιβλίο έτσι όπως είναι τώρα, με τις συνθήκες που ζει, είναι κάτι το οποίο το θεωρεί βαρετό και ξεπερασμένο. Ειδικά η νέα γενιά, ειδικά η νεολαία. Όταν είναι εθισμένος ο άλλος, το ξαναλέω, στο multitasking, είναι δύσκολο να τον βάλεις να κάνει single tasking λειτουργίες. Εγώ ακόμα και οι ταινίες καμιά φορά όταν έβλεπα, τις έκοβα στα 45 λεπτά ή στα 50, κουραζόταν ο εγκεφαλός μου και έκανα κάτι άλλο. Σταμάτα, έπαιρνα στο Facebook. Πάντως σταματούσα τη λειτουργία γιατί δεν μπορούσα επί 2 ώρες να είμαι συγκεντρωμένος στο ίδιο πράγμα. Οτιδήποτε δεν προσαρμόζεται στην εποχή του, πεθαίνει ή ξεπερνιέται. Το ίδιο μπορεί να γίνει και με το βιβλίο. Δηλαδή, αν το βιβλίο δεν προσαρμοστεί στα νέα δεδομένα της εποχής, πολύ φοβάμαι ότι θα ξεπεραστεί. Και ότι όταν θα τελειώσει και αυτή η γενιά που διαβάζει αυτή τη στιγμή, ακόμα και αυτά που διαβάζει, δεν θα υπάρξει νέα γενιά η οποία θα έχει σχέση με το βιβλίο.
Ελπίζω να μην συμβεί, γιατί το βιβλίο είναι το μόνο πράγμα που μπορεί να σου οδηγήσει σε επαγωγικές σκέψεις, σε βάθος σκέψης, να πας δηλαδή πέρα από την πολλαπλή ανάλυση που κάνουμε με το multitasking, να πας 2 βήματα πιο πέρα, να σκεφτείς και να βρεις αυτά που θέλεις με τον εαυτό σου. Το μέλλον θα δείξει. Ευχαριστώ. Στη συνέχεια έχουμε 3 βιβλία μαζί. Είναι οι Αίθουσες Ονείρων του Κωνσταντίνου Σιδάκου, ο Μυστικός Σύντροφος του Ρίγα του Ανδρέα Καπανδρέου και το Ποτάμι με τα μαύρα βότσαλα της Εύας Καρατζημήτρη, για τα οποία θα μας μιλήσει ο κύριος Σοφρίτος. Θα ήθελα απλώς να σας πω κάποια λόγια για κάποιες από τις καινούριες μας εκδόσεις. Το ένα είναι ο Μυστικός Σύντροφος του Ρίγα, η άμεση μαρτυρία του Γιάννη Καρατζά. Αυτό είναι το δεύτερο βιβλίο του καλού φίλου του Ανδρέα Καπανδρέου από την Κύπρο. Όπως το ορίζει και ο ίδιος, είναι ιστορικό μυθιστόρημα επιστημονικής φαντασίας. Όταν μιλάμε για Ρίγα, μιλάμε για το Ριγαφεραίο. Να σας πω με λίγα λόγια την κεντρική ιδέα του. Βρισκόμαστε σε μια μελλοντική Ελλάδα, όμως σε αυτή την Ελλάδα η Επανάσταση το 1821 είχε αποτύχει. Και είμαστε επαρχία μιας νεοοθωμανικής αυτοκρατορίας. Μια μικρή ομάδα που κάνει έργο στο πανεπιστήμιο βρίσκει σαν πρόβλημα ότι κάποτε το 1790 υπήρχε ο Ρήγας Φεραίος που είχε γράψει τα γνωστά κείμενα που είχε γράψει, αλλά τον είχαν πιάσει πριν μπορέσει να τα διαδώσει και ώστε να μπορέσει να σπείρει τον μετέπειτα σπόρο της Ελληνικής Επανάστασης. Αυτό που αποφασίζουν να κάνουν είναι να δημιουργήσουν μια χρονομηχανή ώστε να στείλουν έναν άνθρωπο πίσω στο 1794, συγκεκριμένα στη Βιέννη του 1794, ώστε να βοηθήσει το Ρίγα Φεραίο να μπορέσει να διαδώσει τα κείμενά του και να αρχίσει μετέπειτα η επιτυχημένη Ελληνική Επανάσταση. Κάτι πολύ καλό που έχει μέσα στο βιβλίο, που σίγουρα θα το καταλάβουν όσο το διαβάσουν, είναι η φοβερή περιγραφή της Βιέννης εκείνης της εποχής. Δηλαδή, ο συγγραφέας του περιγράφει και λίγα κανονικά σαν την έζηση εκείνη την εποχή. Και αυτό είναι σίγουρα σημάδι ότι έχει κάνει πολύ καλή έρευνα, που σίγουρα κάθε συγγραφέας που σίγουρα τον εαυτό του αναγνώσεις πρέπει να κάνει αυτό το πράγμα. Θα ήθελα απλώς να σας διαβάσω από αυτό το βιβλίο το Οπιστόφυλλο, που αυτός που έστειλαν πίσω λέγεται Ιωάννης Καρατζάς και σύμφωνα με την ιστορία είναι και αυτός υπαρκτό ιστορικό πρόσωπο, ήταν και αυτός Κύπριος. Όταν κάποτε κάποιος ανακαλύψει και διαβάσει αυτό το κείμενο, ίσως θεωρήσει την ιστορία μου εξωπραγματική, παράλογη και τρελή. Δεν θα τον αδικήσω. Το ίδιο θα έκανα και εγώ στη θέση του. Όμως, αυτά που καταγράφουν η δική μου πραγματικότητα, η δική μου μαρτυρία για το σαβίωσα. Πιο κάτω θα διαβάσετε για τη σχέση μου με τον Ρίγα Βελιστινιλή και για την άγνωστη ιστορία της Ελλάδας, η οποία σήμερα θα ήταν πολύ διαφορετική αν δεν συνέβαιναν όλα αυτά που διηγούμε. Όσο και αν ακούγεται εξωπραγματικό και απίστευτο, τα γεγονότα στα οποία αναφέρομαι ακολουθούν ανάποδη χρονολογική φορά. Πρώτα συνέβησαν αυτά που διαδραματίστηκαν, μετά και ακολούθησαν αυτά που έγιναν πριν. Είναι τόσο πολλά και ολόκληρα αυτά που έζησα, που μου είναι δύσκολο μετά από τόσα χρόνια να τα αποτυπώσω μακριά στο χαρτί. Ιωάννης Καρατζάς. Το δεύτερο βιβλίο, για το οποίο θα σας πω 2 λόγια, είναι το Ποτάμι με τα μαύρα βότσαλα της Εύας Καραδημήτρη.
Θα σας διαβάσω και εδώ πέρα λίγο το πιστόφυλλο για να καταλάβετε. Πέρα από τις τσιμεντένιες πολυκατοικίες, κοντά στα θλιμμένα ποτάμια, σε μια μακρινή ονειροχώρα, μια μοναχική πριγκίπισσα που αναζητά την αγάπη μαζί με ένα μονόκυρο με σπασμένο κέρας που επιθυμεί πίσω τα φτερά του να ανακαλύπτουν ένα μυστηριώδες ποτάμι με μαύρο αγκότσαρα. Εκεί θα τους αποκαλυφθούν πολλά περισσότερα από όσα περίμεναν. Το παρελθόν επανέρχεται στο παρόν τους για να τους ετοιμάσει να υποδεχτούν ένα πρόσμενο μέλλον. Για να ταξιδέψει μια ψυχή, πρέπει να τη γνωρίσεις καλά, να ανακαλύψεις το πιο φωτεινό της μέρος, αλλά και τα πιο σκοτεινά της τοπία. Τότε θα την νοσταλγείς κάθε φορά που θα ταξιδεύεις αλλού, και όταν τίποτα στο σύμπαν δεν θα στη θυμίζει. Τότε αξίζει να θυσιάσεις τα ουράνια φτερά σου και να κατοικήσεις μόνιμα σε αυτήν την ψυχή, στην δεύτερη πατρίδα σου. Αν λοιπόν ένα ποτάμι σε έφερε τη μέτωπο με τον ίδιο σου τον εαυτό, αν σου έδειχνε ποιος πραγματικά είσαι, τι θα έκανες? Μπορεί τελικά η αγάπη και η συγχώρεση να σώσουν και τις πιο σκοτεινές ψυχές. Καλή τύχη ταξιδευτές. Εδώ πέρα το ποτάμι και τα μαύρα βόταλη κυρίως είναι η αυτογνωσία. Τα μαύρα βόταλα είναι αυτό που κουβαλάς μέσα σου και πρέπει κάποια στιγμή αποκτώντας την αυτογνωσία μέσα από το ποτάμι της ζωής να ξέρεις τι πρέπει να αφήσεις πίσω σου και τι πρέπει να πάρεις μαζί σου. Θα κάνω και μια σύντομη αναφορά επίσης και στο τρίτο βιβλίο για σήμερα. Είναι η Αίθουσα ονείρων του Κωνσταντίνου Σιράκου. Ο οποίος γράφει καθαρά νουάρ. Για όσους αγαπάνε την νουάρ λογοτεχνία, θα βγάλουν μέσα όλα τα αστικά στοιχεία που μπορεί να έχει ένα νουάρ κείμενο. Θα σας διαβάσω εδώ πέρα λίγο το πιστόφυλλο. Ο James, η Τζίλη και ο Τιμ ήταν μια ευτυχισμένη οικογένεια μέχρι που Τζίλη πεθαίνει. Ο James και ο παρηγόρητος γιος του Τιμ ανακάλυπταν να κάνουν μια νέα αρχή σε μια πόλη με νέους φίλους. Όμως τα στοιχεία τους δεν μένουν να σταματήσει εκεί. Έχουν ακόμη πολύ σκοτάδι να αντιμετωπίσουν με τα αστέρια της αληθινής αγάπης και της πραγματικής φιλίας να λάβουν σποραδικά μέσα τους. Οι αίθουσες ονείρων καλωσορίζουν όλους όσους ξέρουν από αληθινό ενδιαφέρον για το παιδί, το σύντροφο και τον άλλο, για να γνωρίσουν τους χαρακτήρες. Ο συγγραφέας φιλοξενεί να σας ταξιδέψει και έρχεται να βρείτε τον εαυτό σας μέσα στα πρόσωπα της ιστορίας. Γιατί μέσα από την αγάπη, μια αγάπη φύλακα μυχητή, όπως την αναφέρει ο ίδιος ένα από τα τραγούδια του, μπορεί να έρθει η ηλέκτρωση και το φως. Τώρα θα συνεχίσουμε με τους επόμενους συγγραφείς. Για τη συνέχεια έχουμε δύο συλλογές ελληνικού παραμυθιού. Είναι το «Δώσε Κλώτσο να γυρίσει και στην Ανέμη τη Λιγμένη», για τις οποίες θα μας μιλήσει η κυρία Νένα Μπούρα. Και έχουμε και μια ανθολογία του ελληνικού φανταστικού διηγήματος που λέγεται «Φίλοι του Σύμπαντος 5» και για την οποία θα μας μιλήσει ο κύριος Κωνσταντίνος Πάτρας. Τον έχουμε εδώ, τον έχουμε. Και εγώ με τη σειρά μου καλωσορίζω στην πόλη μας τις συμπατικές διαδρομές για τρίτη φορά σε αυτή τη γιορτή της φανταστικής λογοτεχνίας
Επίσης, καλωσορίζω και τους φίλους συγγραφείς που ήρθαν να παρουσιάσουν τα βιβλία τους. Η χαρά μου όμως είναι διπλή. Πρώτον, γιατί βλέπω όλους εσάς που ανταποκριθήκατε στο κάλεσμά μου για αυτή την εκδήλωση. Και δεύτερον, γιατί παρουσιάζω κι εγώ το πρώτο πνευματικό μου παιδί, το πρώτο μου βιβλίο, με λαϊκά παραμύθια. Αλλά αυτό δεν θα γίνει αυτή τη στιγμή, θα σας αφήσω λίγο σε αγωνία. Τώρα κλήθηκα να παρουσιάσω μια συλλογή ελληνικού παραμυθιού. Πριν ένα χρόνο περίπου, παρουσίασα τη δεύτερη συλλογή, το δεύτερο τόμο, με τίτλο «Στην ανέμητη λιγμένη», που συμμετείχα με 2 παραμύθια μου. Φέτος συμμετέχω πάλι με 2 δικά μου παραμύθια στον τρίτο τόμο «Δώσε κλώτσα να γυρίσει». Είναι ο τρίτος τόμος μιας τετραλογίας. Τα παραμύθια λοιπόν που έχω γράψει για αυτόν τον τόμο είναι το «Καρφί της Λούβρινας». Είναι ένας θρύλος που μου έλεγαν οι παππούδες μου για ένα χωριό του Βάτου, το Περτικάκι, αν ξέρετε που είναι. Και το δεύτερο είναι «Η κόρη της ελιάς». Τα παραμύθια λοιπόν της ανθολογίας «Δώσε κλώτσα να γυρίσει» είναι λαϊκές αφηγήσεις χρόνων περασμένων που ακούγονται ακόμη από γενιά σε γενιά. Όνειρα μαγικά χρόνων περασμένων. Γεγονότα φανταστικά που ήταν κάποτε τόσο αληθινά και σήμερα προσπαθούν να σου δείξουν τη μαγεία που έχεις αφήσει πίσω. Ιστορίες που γεννήθηκαν σε χωριά και πόλεις της Ελλάδας και της Κύπρου, για φόβους και για τρόμους, για εξωτικά και για νεράιδες, για πλάσματα μαγικά που έχουν να πούν τη δική τους ιστορία στους ανθρώπους. Παραμύθια αληθινά που γεννήθηκαν στα χρόνια των θαυμάτων, όταν η φαντασία έμοιαζε πραγματικότητα. Αυτός λοιπόν είναι ο τρίτος τόμος. Πέρσι παρουσίασα «Στην ανέμητη λιγμένη», το δεύτερο. Θα ήθελα να σας διαβάσω ένα απόσπασμα από το παραμύθι μου «Το καρφί της Λούφρινας». Και επίσης ένα απόσπασμα από το παραμύθι μιας φίλης της Αναστασίας Νεραϊδόνη. Λοιπόν, θα διαβάσω πρώτα της φίλης μου, της Αναστασίας. «Η Νεράιδα και οι Λάμνες. 9.000 πρόβατα, 9.000 γίδια, 9 αδερφάκια τα φιλούν και 9 τα μοσχοβόσκουν. 5 πήγαν στον πόλεμο, 3 τα παίρνει ο Χάρος. Και έμεινε ο Γιάννος μοναχός τσοπάνω στο γυδιώνε. Και η μάνα τον ορμήνευε, η μάνα του λέει: Γιάννο, σαν θέλεις την ευχή, σαν θέλεις να προκόψεις. Σε πεύκω να μην κοιμηθείς, σε βάτω μη σταλίσεις. Και σε νεραϊδολίβαδο, καλά μη βαρέσεις. Και ακούσει λάμια του γυαλού και πάρε τη λαλιά σου. Κι αυτό σε περιφρόνησε της μάνας του τα λόγια. Σε πεύκο πήγε κι έκατσε, σε βάτω να σταλίσει. Και σε νεραϊδολίβαδο καλάμι και λαϊδάει. Τα ακούν οι λάμιες του γυαλού και παίρνουν τη λαλιά του. Και μια λάμια, καλή λάμια, στέκεται και του λέει: Λάλατο Γιάννο, λάλατο, 3 μέρες και 3 νύχτες. Κι αν αποστάσω στο χορό άντρα θε να σε πάρω. Λάλησε ο μαύρος, λάλησε, 3 μέρες και 3 νύχτες. Σαπίσαν τα χεράκια του και πέσαν στην ποδιά του. Κοπήκαν τα χεράκια του βαρώντας το καλάμι. Καλέ, τι είναι αυτό που λες και τρομάζεις τα παιδιά, δεν συνέβησαν καθόλου έτσι τα πράγματα, είπε η μαυροφορεμένη γριούλα με τα φράτα κόκκινα μάγουλα. Πώς έγιναν δηλαδή, θα μας αλλάξεις και το τραγούδι τώρα που πέρασα το όφιο από 3 γενιές. Ο προπάπος μου το πρώτο τραγούδισε, είπε η άλλη γριούλα που φορούσε ένα πολύχρωμο τσεμπέρι στο κεφάλι και οι τσέπες της ήταν πάντοτε γεμάτες καραμέλες για τα παιδιά του χωριού. Ο προπάπους ήταν απλός άνθρωπος του λαού και πολλές φορές οι απλοί άνθρωποι αλλάζουν τα γεγονότα για να τα κάνουν πιο πομπόδι στις ιστορίες τους. Δεν βλέπεις εμάς τις μάγισσες πόσο τρομακτικές μας έχουν κάνει στα παραμύθια τους. Όμως άσε με τώρα να πω στα παιδιά πως πραγματικά έγιναν τα πράγματα, καθώς πριν 200 χρόνια ήμουν εκεί, νεαρή μαθητευόμενη μάγισσα και τα έζησα από πρώτο χέρι. Σου δίνω το λόγο λοιπόν, ξεκίνα γυριότερη. Πριν πολλά χρόνια και έναν καιρό, υπήρξε ένας άνθρωπος που είχε χάσει ολάκερη την οικογένειά του, γυναίκα, παιδιά και αδέρφια, σε μια από τις επιδρομές που έγιναν στο χωριό του, τη Γούρνα. Κάκε το σπίτι του με όλους τους αγαπημένους του μέσα. Ο πόνος του ήταν αβάστακτος και κάθε μέρα πήγαινε στο δάσος να κλάψει και να θρηνήσει για να μην τον ακούν οι οικογενείς του. Ήθελε να είναι μακριά από τους ανθρώπους. Καθόταν λοιπόν στις ρίζες ενός μεγάλου κέδρου.
το πιο γυρεό από όλα τα δέντρα του δάσους και ξεσπούσε σε κλάματα. Τόσο έντονος ήταν ο θρήνος του, που ξύπνησε την ανεράδα νύμφη που κατοικούσε μέσα στο κέντρο. Τα φύλλα που αποτελούσαν τα μαλλιά της είχαν ανατριχιάσει. 2 νεραϊδάκια πετούσαν πάνω από το κεφάλι του και τον περιεργάζονταν γεμάτα περιέργεια. Δεν καταλάβαιναν γιατί ήταν τόσο στενοχωρεμένος με τόση ομορφιά γύρω του. Οι άνθρωποι πάλι δεν μπορούν να δουν πέρα από την ύλη και το θάνατο, γι' αυτό λοιπόν δεν συναντιούνται ποτέ οι δύο κόσμοι. Όλα στη φύση πεθαίνουν και να γεννιούνται, καλέ μου. Μακάρι να μπορέσεις να μ' ακούσεις, είπε η ανεράδα, που αυτός ο άντρας της είχε κερδίσει πολύ τον ενδιαφέρον. Έριξε ένα κλαδί στο κεφάλι του, και αυτός αντί να ενοχληθεί και να κοιτάξει γύρω του, έκανε κάτι άλλο. Σήκωσε το κλαδί, το περιεργάστηκε και βγάζοντας το σουγιά του άρχισε να του κάνει μικρές συμμετρικές τρυπούλες. Με αυτόν τον τρόπο έφτιαξε μια φλογέρα και αρχινίζοντας να τη φυσάει, απλώθηκε σε όλο το δάσος μια λυπητερή μελωδία. Ξάφνου η νύμφη άρχισε να ανησυχεί, γιατί ήξερε τι τον περίμενε. Μάταια λυσομανούσε τα φύλλα και τα κλαδιά του κέντρου. Ο άντρας που τον έλεγαν Γιάννο δεν θορυβήθηκε καθόλου και συνέχισε να παίζει τη φλογέρα καθώς πλησίαζε το σούρουπο. Είχε απορροφηθεί εντελώς τη μελωδία όταν ξαφνικά είδε μπροστά του μια γυναικεία οπτασία, ντυμένη με ένα πράσινο φόρεμα και χρυσή ζώνη περασμένη στη μέση της, που είχε ακριβώς την ίδια απόχρωση με τα μαλλιά της. «Σταμάτα να παίζεις αυτή τη λυπητερή μελωδία αμέσως», του είπε, και τα πράσινα μάτια της τον κοίταξαν με αγωνία. Τον θάβουσαν. «Σε ενόχλησα, αρχόντισσα, με συγχωρείς, δεν το ήθελα», της αποκρίθηκε εκστασιασμένος. «Δεν ενόχλησες εμένα, μακάρι στο θάνατο και την καταστροφή σου». Δεν πρόλαβε ο Γιάννος να τη ρωτήσει τι εννοούσε, και εμφανίστηκαν στην άκρη της λίμνης που κάθονταν 5 ανθρωπόμορφα πλάσματα, που από τη μέση και πάνω είχαν την όψη γυναίκας, και από τη μέση και κάτω είχαν ουρά χελιού. Ήταν οι νεράιδες του γλυκού νερού, οι λάμιες, όπως τις έλεγαν στα χωριά της Σέρβιας και των γύρω περιοχών. Γελούσαν και έσπρωχναν τη μία και την άλλη μέσα στα νερά, και ενώ φαινόντουσαν γελαστές και ανέμελες, είχαν κάτι δόλιο στην όψη. Η μια από αυτές βγήκε απ' έξω στο θάμνο που είχε απλώσει τα πόδια του και του είπε: «Διψάμε για χορόθνητε, πώς είναι το όνομά σου?» «Ή τους πεις το όνομά σου», φώναξε η ανεράδα που στεκόταν δίπλα του, αλλά δεν πρόλαβε να τον προειδοποιήσει. «Γιάννο», αποκρίθηκε μαγειρμένος από τα αλόκοτα πλάσματα. «Λάλατο λοιπόν, Γιάννο, παίξε μας το καλάμι να χορέψουμε. Μυρίζω με τον πόνο στην καρδιά σου, παίξε να ξελαφρώσεις και εγώ θα σου πάρω τον πόνο». Η πιλάμια και τα σαγηνευτικά μάτια της πήραν μαυριά όψη. Θα ήθελα να το συνεχίσω το παραμύθι, γιατί μου άρεσε πάρα πολύ, αλλά θα σας κρατήσω σε αγωνία και θα συνεχίσω με το δικό μου παραμύθι, το καρφί της Λούβρινας. Μισό λεπτό να το βρω. Πού είναι? Έλατε. Το βρήκα. Λοιπόν, πήρα το μονοπάτι που οδηγούσε σε ένα ορεινό χωριό του Βάλτου κοντά στην Αμφιλοχία. Περπάτησα. Χάθηκα μέσα στα δάση με τα πυκνά πεύκα και έφτασα κάποτε σε ένα ψηλό βράχο. Από εκεί μπορούσα να γναντέψω το κάμπο, τα χωράφια με τα πολυάριθμα χρώματα, τα σύννεφα. Ξάφνου γύρισα τη ματιά μου και είδα στο βράχο που ήμουν και είχα καθίσει να ξαποστάσω ένα πελώριο σκουριασμένο καρφί. Το περιεργάστηκα από μακριά με το βλέμμα μου και προσπάθησα να εξηγήσω τι είδους άνθρωποι το είχαν σφινώσει τόσο βαθιά εκεί και πότε. Και από την άλλη, πώς ήταν δυνατόν να φτάσει εκεί, αφού κανένας δεν μπορούσε να πατήσει στερεά κάπου για να το καρφώσει. Είχε σιρουπώσει όταν έφτασα μέχρι το κοντινό καφενείο του χωριού με την ελπίδα να βρω κάτι ζεστό να πιω. Η φωτιά στο τζάκι έφυγε. Είχαν κρύψει μερικά κάστανα στη χόβολη και πήραν ψωμί. Το καφενείο ήταν μικρό. Παντού κάδρα από φιγούρες προγόνων και διάφορα παλιά αντικείμενα. Διέκρινα 2-3 σκαμμένα πρόσωπα από τα χρόνια. Κάποιοι γέροι που πίναν το κρασί τους και συζητούσαν. Κάθισα κι εγώ κοντά τους. Σε μια στιγμή γύρισα σε αυτούς τους αγνώστους με φιλικούς ανθρώπους λέγοντάς τους: «Ξενοτοπίτησα είμαι και είδα την ομορφιά του τόπου σας. Περπάτησα κατά το βράχο και δεν πρόλαβα να τελειώσω την πρότασή μου και ένας 100χρονίτης γέρος
που μέχρι τότε δεν είχε μιλήσει, καθώς απολάμβανε το κρασί του, μου είπε: «Κοπέλα μου, σίγουρα θα είδες το καρφί της Λούβρινας, γι' αυτό θες να ρωτήσεις». «Ναι, μπάρμπα, ένα παλιό σκουριασμένο καρφί στο βράχο». Τότε ο γέροντας άρχισε να ιστορεί τούτη την παράξενη ιστορία, που στους άλλους μέσα στο μικρό παλιό καφενείο ήταν γνωστή από χρόνια. Από τότε που ήταν παιδιά και την άκουγαν από τους πατεράδες τους και εκείνοι από τους δικούς τους πατεράδες. Κάποτε, κόρη μου, τότε που το χωριό ήταν λίγα σπίτια, οι κάτοικοι τα σκέπαζαν με πλάκες που τις κουβαλούσαν ώρες μακριά, φορτωμένες πάνω στα ζώα τους. Ο βοριάς που φυσούσε έπαιρνε τις πλάκες και ξεσκέπαζε τα σπίτια. Σωστό μαρτύριο για αυτούς τους ταλέπορους ανθρώπους που θα έπρεπε συχνά να ταλαιπωρούνται. Είχαν αγανακτήσει από αυτό, όταν κάποτε πέρασε από το χωριό τους μια παράξενη γυναίκα. Ήταν γριά, με αποκρουστικό πρόσωπο, που όποιος την έβλεπε φοβόταν. Κουβαλούσε μαζί της ένα τεράστιο μπόγο και έμενε σε ένα μισογκρεμισμένο σπίτι στην άκρη του χωριού. Οι μεγάλοι λέγαν πως ήταν μάγισσα και δεν είχαν άδικο. Όταν είδαν και απόειδαν οι κάτοικοι του χωριού που βασανίζονταν από τον άνεμο που κατέστρεφε τα πάντα, είπαν να πάνε και στο σπίτι της Λούβρινας. Χτύπησαν την πόρτα και αυτή άνοιξε αμέσως. Είδαν τη γριά να κάθεται μπροστά στο τζάκι και γύρισε τα μάτια της πάνω τους. Τότε ο πρόεδρος του χωριού μίλησε. «Λούβρινα, θέλουμε να κάνεις κάτι να ηρεμήσει το χωριό από τον άνεμο που γκρεμίζει τις στέγες. Κάτι μπορείς να κάνεις εσύ, μάθαμε πως εξουσιάζεις όλες τις δυνάμεις. Φύγετε και μείνετε ήσυχοι. Ο βοριάς θα πάψει», είπε αυτή η ηρεμή. Η Λούβρινα την άλλη μέρα πήρε ένα καρφί, ανέβηκε στο πιο ψηλό σημείο του χωριού πάνω σε ένα βράχο, εκεί που λυσομανούσε ο άνεμος. Αν μπορούσε κάποιος, κόρη μου, να δει, θα την έβλεπε να ουρλιάζει, να φωνάζει, να παλεύει με το βοριά και στο τέλος να μπήκε το καρφί στο βράχο, στην καρδιά του ανέμου. Με μιας ο άνεμος σταμάτησε. Κι αν σε όλα τα χωριά ο αέρας έκανε καταστροφές, εδώ στο χωριό μας ήταν καρφωμένο στο βράχο. Έτσι όλοι οι κάτοικοι για να ευχαριστήσουν τη γριά Λούβρινα της πήγαιναν πεσκέσια. Πότε αρνί, πότε τυρί, πότε άλλα καλούδια. Έτσι η μάγισσα περνούσε κοτσάνι. Περνούσε όμως ο καιρός και οι χωριανοί ξέχασαν το καλό της μάγισσας και δεν τις πολύ έφερναν τώρα. Έτσι αυτή που είχε συνηθίσει αλλιώς της κακοφάνηκε. Όποτε θύμωνε, ξεκάρφωνε τον άνεμο θεριό και αλώνιζε το χωριό. Αμόλαγε τον άνεμο ανάλογα με τα γούστα της και το κέφι της και ξανά τον κάρφωνε όποτε ήθελε. Αυτό συνεχίστηκε για καιρό και οι χωριανοί προσπαθούσαν πάλι να καλοπιάσουν τη Λούβρινα με δώρα. Και αυτή η άτιμη μάγισσα το έκανε για να τους αναγκάζει να της δίνουν ό,τι αυτή ζητούσε. Πέρασε κάμποσος καιρός και οι κάτοικοι πήραν την απόφαση να απαλλαγούν μια για πάντα από τη μάγισσα. Αποφάσισαν να την ξεκάνουν. Έπρεπε όμως να τη γελάσουν πρώτα να καρφώσει καλά τον άνεμο. Έτσι και έγινε. Την κάλεσαν και της είπα: «Γριά Λούβρινα, πρέπει να πάψει να φυσάει ο άνεμος, μια και καλή, για να μην κάνουμε παζαρέματα λοιπόν και συμφωνίες, θα σου δώσουμε τόσες λίρες που δεν έχεις ματαδεί. Δέχεσαι?» Και της φέρνουν μπροστά μια σακούλα γεμάτη λίρες που είχε μαζέψει όλο το χωριό. Άστραψαν τα μάτια αυτής, θαμπόθηκε από τα χρήματα και δέχτηκε. Θέλω να μου φέρετε ένα πελώριο καρφί και ένα σφυρί και καμιά 10 οργές τριχιά τραγωμαλίσια. Και με αυτά να έρθετε όλοι κατά το σημείο του χωριού που βλέπει στον Αρχελό ποταμό, η γριά. Την επόμενη μέρα πήραν όλοι οι κάτοικοι και η Λούβρινα μαζί, την έδεσαν καλά και την κρέμασαν μέχρι τα μισά του γκρεμού. Και μόλις τα κάρφωνε τον άνεμο θα την τραβούσαν πάλι πάνω. Έτσι τους είχε πει. Τι ρωτάνε τότε από πάνω? Τον κάρφωσες καλά, γριά, τον άνεμο? Μη σας μέλει, παιδιά μου. Τέτοιο κάρφο που του έκανα δεν ξανανασέλει ποτέ. Και εγώ και η ίδια να θέλω να τον ξεκαρφώσω δεν θα μπορέσω, τότε τόσο σίγουρα τον κάρφωσα. Τώρα ήρθε η ώρα να πληρώσεις για όλα όσα μας έκανες και τα νούμερα που μας έπαιξες τόσο χρόνια, της είπαν. Και η αχάριστη κόρη μου έκοψαν το σκηνή και η γριά έπεσε στον γκρεμό. Όσο για τον άνεμο, μένει καρφωμένος ακόμα πάνω στο βράχο. Όσοι δεν το πιστεύουν πρέπει να έρθουν εδώ να το δουν με τα μάτια τους. Το καρφί σώζεται ακόμα και ο βράχος λέγεται Λούβρινα. Ο γέρος σώπασε και έσκυψε ξανά στο κρασί του. Σώπασα κι εγώ, κοιτάζοντας έξω από το παράθυρο τα δέντρα που κουνιόταν στο φύσιμα του χειμωνιάτικου αέρα. Σας ευχαριστώ.
Η θρύλη του σύμπαντος είναι μία σειρά ανθολογίας φανταστικού διηγήματος και βέβαια για να λέγεται 5 αντιλαμβάνεστε ότι έχει προϋπάρξει η 1, η 2, η 3 και η 4. Η νούμερο 5, αυτή που βλέπετε τώρα, εκδόθηκε πέρσι τον Μάιο και θα μας μιλήσει για αυτήν ο κύριος Κωνσταντίνος Πάτρας. Καλησπέρα. Λοιπόν, είμαστε εδώ να μιλήσουμε για τους θρύλους του σύμπαντος. Θέλω να σου πω κάτι τι είναι και τι δεν είναι η θρύλη του σύμπαντος. Η θρύλη του σύμπαντος για μένα είναι ένα εγχείρημα και μια επιτυχία ταυτόχρονα. Όλη η προσπάθεια αυτή ξεκίνησε πριν από 10 περίπου χρόνια, 10 ήταν. Ναι, 10 χρόνια. Και σε μια χώρα η οποία έχουμε μια πολύ κακή αντίληψη για τη λογοτεχνία του φανταστικού από Έλληνες. Είμαι στη γενιά που έχει μεγαλώσει με το ίντερνετ. Ανήκω σε αυτή τη γενιά. Με το ίντερνετ, με τις σειρές περιορών, με τις ταινίες, με όλα αυτά τα πράγματα που είναι πολύ εμπορικά σήμερα μας. Και βλέπω πολλά άτομα της ηλικίας με τα οποία διαβάζουν λογοτεχνία του φανταστικού. Αλλά για κάποιο λόγο δεν ασχολούνται με τους Έλληνες συγγραφείς. Το οποίο είναι αρκετά, πιστεύω, είναι μια κακή αντίληψη ότι ο Έλληνας δεν γράφει καλή λογοτεχνία του φανταστικού. Αυτή η ανθολογία λοιπόν 10 χρόνια τώρα έχει καταφέρει να αποδείξει πως δεν ισχύει αυτό το πράγμα. Εδώ μέσα μπορείτε να βρείτε ιστορίες φαντασίας, επιστημονικής φαντασίας, τρόμου, από όλα τα είδη του λογοτεχνικού του φανταστικού. Και προσωπικά εγώ συμμετέχω με ένα διήγημα, αλλά γενικά υπάρχουν διηγήματα τα οποία είναι αξιόλογα, υψηλού επίπεδου και από όλα τα είδη. Άρα νομίζω πως το εγχείρημα όλο εξ αρχής ήταν πάρα πολύ σημαντικό να γίνει και όσο εξελίσσεται και όσο συνεχίζεται αυτό, γιατί πλέον είναι κάθε χρόνο βιώνουν αυτές τις ανθολογίες, νομίζω δίνει ακόμα μεγαλύτερη αξία στην προσπάθεια των συμπαντικών διδρομών για αυτό το θέμα. Λοιπόν, να μιλήσω για μένα τώρα. Εγώ συμμετέχω με ένα διήγημα, το Ιμράντιν, είναι μια ιστορία επικής φαντασίας, καθαρής επικής φαντασίας, γιατί θαυμάζω πολύ το έργο του Τόλκιν, του Άρχοντα Χιλιώνα, ξέρετε όλοι νομίζω αυτό το βιβλίο, και νομίζω πως ήταν μια αναφορά στο έργο αυτού του ανθρώπου. Έπρεπε να την κάνω, ήθελα να την κάνω και νομίζω είναι μια από τις αναφορές αυτού του έργου. Και με έχει εμπνεύσει να συνεχίσω αυτόν τον κόσμο που δημιούργησα, φτιάχνοντας και άλλες ιστορίες, φτιάχνοντας ένα δικό μου σάγκα, μια μεγάλη μυθολογία γύρω από αυτό. Το οποίο συνεχίζει online, στη σελίδα μου και με διάφορους τρόπους. Λοιπόν, θα ήθελα να καλέσω λίγο την κοπέλα μου, τη Χριστίνα, να διαβάσει λίγο ένα μικρό κομματάκι, πολύ μικρό. Γεια σας. Θα διαβάσω ένα απόσπασμα από την ιστορία του Κωνσταντίνου Πάτρα. Λοιπόν. Έμεινε να κοιτάζει αποσβολωμένο στο σώμα του πατέρα του, καρφωμένο στον πάγο. Ο Γκόρντοκ δίπλα του άφριζε και κάπνιζε σαν ηφαίστειο, περιμένοντας αργά τον αναπόφευκτο θάνατό του. Ένιωθε αμέτρητη οργή για τους λουποτάκτες, αλλά κρατήθηκε. Προχώρησε, έσκυψε και έκλεισε τα μάτια του Ήμρη, παίρνοντας το σπαθί που έσφαξε το δράκο στα χέρια του. Πλέον αυτός θα έπρεπε να προσέχει τους πάντες. Ήταν ο διάδοχος. Κινούμενος προς τους εναπομείναντες ζωντανούς συμμάχους του, το μυαλό του πόνεσε. Την άκουσε. Δεν το περίμενε. Η φωνή του Γκόρντοκ ήταν στο κεφάλι του και τον τρέλαινε. Έαροτ, γε του Ήμριλ, σύζυγε της Βαλάριεν, άρχοντα της στην Έφιελ. Θα ζήσεις πολύ ακόμα. Θα δεις πολλά, μικρά και μεγάλα γεγονότα. Όμως μετά από χρόνια θα καταλάβεις πως είσαι ένα τίποτα. Τι κι αν ζεις αιώνια εσύ και ποταπή η φιλή σου. Θα σου πω ένα μυστικό, Έαροτ, του Μπίβερετ. Μετά από πολλά χρόνια και πολλές μάχες, θα έρθει ένα γεγονός που θα αλλάξει αυτόν τον κόσμο. Το απόλυτο κακό, το σκοτάδι. Κι όμως αυτοί οι άνθρωποι που μισείς τώρα πιο πολύ από οτιδήποτε άλλο, θα είναι αυτοί που θα κοινώνουν τα νήματα. Αυτός ο κόσμος τους ανήκει και θα τον διαμορφώσουν σύμφωνα με τις επιλογές τους. 3 άνθρωποι θα έρθουν ως ίσοι σου στον παράδεισο. Όμως τους 2 δεν θα τους δεις, γιατί δεν θα υπάρχεις. Μη φοβάσαι όμως, θα ξυπνήσεις για να δεις το τέλος του κόσμου που τόσο αγαπάς από τα χέρια τους. Ευχαριστώ.
Ευχαριστώ Κωνσταντίνε και εσένα Χριστίνα και εσένα Νένα, αλλά εσύ μείνε εδώ. Για τη συνέχεια θα φωνάξω πάλι τον κύριο Σωτήρικο να μας πει λίγα πράγματα για τις ανθολογίες που βρίσκονται υπό έκδοση, αλλά και για την αυτοέκδοση που κάνουν οι σημαντικές διαδρομές. Βέβαια, η τελευταία παρουσίαση στους φίλους του Σύμφωτος συμμετέχει και εμένα. Με δικό της κείμενο. Με ένα πολύ ωραίο δικό της παραμύθι. Απλώς για να συμπληρώσω την παράληψη, όπως σας είχα πει και τις προηγούμενες φορές που μίλησα, αυτό που μας ενδιαφέρει άμεσα είναι να μπορέσουμε να εκδώσουμε όσους περισσότερους συγγραφείς μπορούμε. Μισό λεπτό λίγο. Κώστα! Κώστα! Αυτό που μας ενδιαφέρει άμεσα είναι να μπορέσουμε να εκδώσουμε όσους περισσότερους συγγραφείς μπορούμε. Γι' αυτό έχουμε μια συνεχόμενη μεγάλη παροή από ανθολογίες. Διάφορες θεματικές ανθολογίες, ώστε ανάλογα με το τι ενδιαφέρει το καθένας, να μπορεί να έχει τη δυνατότητα να στείλει και τη δικά του συμμετοχή. Για τους φίλους του Σύμπαντος, σε λίγες μέρες θα ανακοινώσουμε και επίσημα τον έκτο τόμο της ανθολογίας, όπου οποιοσδήποτε φίλος συγγραφέας είναι πιθανός εδώ μέσα στην αίθουσα και θα ήθελε να στείλει, έχει το δυνατότητα να στείλει το δικό του κείμενο και εφόσον πέρασε και τη δική μας επιτροπή να το δει δημοσιευμένο. Επίσης, κάποιες άλλες ανθολογίες που ετοιμάζουμε τον τρίτο τόμο από τη Θύελλα στον χρόνο. Η Θύελλα στον χρόνο είναι μια ανθολογία που δημοσιεύουμε διηγήματα ιστορικής φαντασίας. Έχουμε ήδη τα 2 προηγούμενα χρόνια εκδώσει τους 2 πρώτους τόμους. Σε λίγες μέρες θα κάνουμε πάλι ανοιχτό κάλεσμα και θα καλούμε πάλι όλους τους φίλους συγγραφείς με καθαρά ελεύθερη συμμετοχή, χωρίς οτιδήποτε. Το μοναδικό που χρειάζεται είναι να γράφετε και να είναι καλό το κείμενο. Δεν μας ενδιαφέρει οτιδήποτε άλλο, αν εσείς ξέρουμε ότι οτιδήποτε άλλο έχετε κάνει, μπορείτε να στείλετε χωρίς φόβο. Αυτά τα 2 πράγματα σε ό,τι κάνουμε, στις ανθολογίες, στις προσωπικά μας βιβλία, στις εκδηλώσεις μας, αυτά τα 2 πράγματα μας ενδιαφέρουν. Αν αναγράφετε και να αναγράφετε καλά. Άμα τηρείτε αυτά τα 2, ελάτε και σας περιμένουμε. Και επίσης να πω 2 λόγια, επειδή γενικά είναι δύσκολη καιρή, δίνουμε στους συγγραφείς και την δυνατότητα της αυτοέκδοσης. Δηλαδή, με λίγα λόγια την υπηρεσία της αυτοέκδοσης, με λίγα λόγια την αυτοέκδοση. Στην αυτοέκδοση ο συγγραφέας να λαμβάνει τη δικιά του μεριά, να καλύψει το κόστος της εκτύπωσης και της ετοιμασίας του βιβλίου και μέσα είναι εκδοτικός, αναλαμβάνουμε πακέτο όλα τα υπόλοιπα. Αναλαμβάνουμε δηλαδή την επιμέλεια του βιβλίου, τη διόρθωση του βιβλίου, τα γραφικά του βιβλίου, το εξώφυλλο του βιβλίου, την εκτύπωση του βιβλίου, τη διανομή του βιβλίου, την διαφήμιση του βιβλίου, τις εκδηλώσεις για το βιβλίο. Γενικά, ό,τι καλύτερο μπορούμε να κάνουμε. Αν έχει κάποιος κάποια πορεία, αν θέλει μπορεί να μπορεί μετά να μιλήσει, να ρωτήσει ό,τι θέλει ή ακόμα και απλά να μας στείλει κάποιο email μέσω ίντερνετ. Δεν θέλω να σας κουράσω περισσότερο. Θα σας αφήσω τώρα στην κεντρική παρουσίαση της βραδιάς και το πρώτο προσωπικό βιβλίο της αγαπητής Νένας. Όσες προβολές. Και εγώ νομίζω ότι είπα πολλά και σώνει. Θα καλέσω τη φίλη μου την Ερμιόνη, την Τζονά και την Κωνσταντίνα την Καρακώστα να παρουσιάσουν το βιβλίο μου.
Καλησπέρα και από μένα. Για όσους δεν με ξέρουν, λέγομαι Τσούμα Ερμιώνη, είμαι ψυχολόγος στο εργαστήρι Παναγία Ελεούσα για παιδιά με νοητική υστέρηση και συνοδές αναπηρίες στο Αγρίνιο. Επίσης είμαι μέλος της ομάδας αφήγησης παραμυθοπλωστή που υπάρχει από το 2011 μαζί με την Ένα Μπούρα και 4 ακόμα μέλη. Θέλω να ευχαριστήσω την Ένα που απόψε με τη Μάκη με κάλεσε να παρουσιάσω το πρώτο της βιβλίο και να πω 2 λόγια για το παραμύθι και τη σημασία του από τη σκοπιά μου. Όπως γράφει στον πρόλογο της η συγγραφέας, το παραμύθι προέρχεται από τη λέξη παραμυθία, δηλαδή παρηγοριά. Είναι η ανώνυμη λαϊκή διήγηση που έχει δημιουργηθεί με ποιητική φαντασία και λιτότητα, εμπνευσμένη από τον κόσμο του φανταστικού μεν, που αποκαλύπτει όμως στο βάθος του μεγάλες αλήθειες για την πραγματική ζωή. «Ελάτε να πούμε ψέματα, 10 σακιά λιωμάτα», σημειώνει στον πρόλογο της η Νένα. Δηλαδή, ο λαϊκός παραμυθάς ξεκαθαρίζει από την αρχή πως ό,τι θα υποθεί είναι ψέματα που κρύβουν όμως μεγάλες αλήθειες. Αισθάνομαι τώρα, σε αυτό το σημείο, την ανάγκη να τοποθετηθώ ως προς το παραμύθι από τη σκοπιά μου ως ψυχολόγος, που με ενδιαφέρει να συνδυάσω το παραμύθι, την ιστορία, τη γραφή με τη θεραπεία. Και έτσι για μένα είναι ταυτόχρονα το βιβλίο Νένα και ένα εργαλείο που μπορώ να το χρησιμοποιήσω στη δουλειά μου. Και αν σου μιλώ με παραμύθια και παραβολές, είναι γιατί τα ακούς γλυκύτερα, λέει ο Γιώργος Εφέρης. Η αφήγηση ιστοριών και παραμυθιών στην υπηρεσία της θεραπείας είναι ένα μέσο που χρησιμοποιεί η δραματοθεραπεία. Πρόκειται για μια παλιά μέθοδο και όχι νέα, η οποία ξεκίνησε στην αρχαία Ελλάδα μαζί με το θέατρο. Έτσι τα ασκληπιεία, που ήταν κέντρα ίασης ψυχικών παθήσεων, βρίσκονταν πάντα δίπλα στα αρχαία θέατρα. Στα κέντρα αυτά ο ιερέας γιατρός ασκούσε το άτομο σωματικά μέσω ασκήσεων, αλλά και πνευματικά, υποβάλλοντάς τον στο άκουσμα μουσικής ανάλογης, αλλά και κατάλληλων ιστοριών και μύθων ανάλογα με το πρόβλημα που αντιμετώπιζε. Στη συνέχεια το άτομο αφήνονταν στη μαγική δύναμη του θεάτρου, περνούσε δηλαδή στην παράσταση και καλούνταν να παρακολουθήσει θεατρικές παραστάσεις προκειμένου να ταυτιστεί ταυτιζόμενος με τον ήρωα του έργου, να προέλθει η κάθαρση στην οποία αναφέρεται ο Αριστοτέλης. Οι μύθοι και τα παραμύθια λοιπόν έχουν θεραπευτική δύναμη. Γιατί όμως συμβαίνει αυτό? Ένας λόγος είναι ότι βρίσκουμε μέσα σε αυτά αρχαιότατα σύμβολα, τα αρχέτυπα. Το αρχέτυπο της μοίρας, νεράιδας, γριάς, του παλικαριού. Ο Καρλ Γιούγκ στο βιβλίο του 4 αρχέτυπα γράφει ότι αυτά αποτελούν κληρονομιά όλης της ανθρωπότητας. Συνιστούν τη σφαίρα της ασυνείδητης μυθολογίας, το συλλογικό ασυνείδητο, με το οποίο κανείς έρχεται σε επαφή μέσω της τέχνης είτε μέσω της ονειρικής διαδικασίας. Τα σύμβολα λοιπόν και οι μυθολογικές μορφές αποτελούν την έκφραση της δημιουργικής φαντασίας και τέτοια μπορεί να είναι το αρχέτυπο του ήρωα, της μητέρας, της γης, του Θεού, του σοφού, το θεϊκό παιδί, ο θάνατος, η αναγέννηση της φύσης. Το αρχαίο δράμα, οι μύθοι, οι θρύλοι, τα παραμύθια, οι λαϊκές παραδόσεις, οι παραλογές περιέχουν αυτά τα αρχέτυπα. Μέσω αυτών, κανείς ανάγεται στις ρίζες της ύπαρξης, όπως γράφει ο Καρλ Γιούγκ στο βιβλίο του «Το πνεύμα στον άνθρωπο, την τέχνη και τη λογοτεχνία». Με τα μέσα αυτά βγαίνει κανείς από το χώρο του περιστασιακού και του παροδικού και ανάγεται στο αιώνιο και σταθερό. Η προσωπική μοίρα μετουσιώνεται σε μοίρα της ανθρωπότητας. Επικοινωνεί με τη συλλογική ψυχή και έτσι ανακουφίζεται όταν νιώθει ότι το πρόβλημα που αντιμετωπίζει και φαίνεται σύγχρονο και ατομικό έχει απασχολήσει κι άλλους νωρίτερα. Να σημειώσουμε ότι στην παραδοσιακή ιατρική των Ινδουιστών, ιερέων Ζεν, επίσης έδιναν παραμύθια για διαλογισμό και θεραπεία. Όταν τώρα ένας ενήλικας ή ένα παιδί ακόμα περισσότερο έχει πόνο ή δύσκολα συναισθήματα, μπορεί να μην μπορεί να μιλήσει για αυτά άμεσα. Ιδιαίτερα το παιδί δεν συνηθίζει να μιλάει για τον εαυτό του άμεσα, παρά μόνο έμεσα, δια του παιχνιδιού ή ιστοριών που πρωταγωνιστούν τρίτα πρόσωπα
και που με συμβολικό τρόπο αναπαριστούν το πρόβλημα που αντιμετωπίζει. Μέσω ενός παραμυθιού επιλεγμένου κατάλληλα για την περίπτωση, ο θεραπευτής γίνεται συνοδηγός, μπαίνει με ενσυναίσθηση στον κόσμο του παιδιού ή του ενήλικα. Ο Χίλμαν γράφει ότι η ψυχή θέλει απαντήσεις φαντασίας που τη διακινούν, την ευχαριστούν και τη βαθαίνουν. Το κατάλληλο παραμύθι λειτουργεί σαν ένα εισιτήριο στον κόσμο του παιδιού ή του ενήλικα, όπως συνέβη και στο βιβλίο της Νένας, όπου το Βασιλόπουλο που είχε σκληρύνει η καρδιά του γιατρεύεται, όπως θα δούμε στη συνέχεια, με παραμύθια. Τι συμβαίνει και γίνεται αυτό? Οι βασικές λειτουργίες που συντελούνται είναι εκείνες της προβολής και της ταύτισης. Ταυτιζόμενος ο ακροατής με τους ήρωες της ιστορίας θα υποφέρει τα εμπόδια και τις δυσκολίες τους, αλλά θα εισπράξει στο τέλος και το κουράγιο να συνεχίσει. Το παραμύθι δηλαδή αφήνει την αίσθηση της ελπίδας στο παιδί και στον ενήλικα, ότι και μπορεί να είναι η πηγή μιας μεγάλης συναισθηματικής υποστήριξης. Ο αναγνώστης παρακολουθεί τον ήρωα να αγωνίζεται, να κινδυνεύει, να παλεύει με μεγάλα εμπόδια και όμως συνεχίζει να μην το βάζει κάτω και την ίδια στιγμή αναλογίζεται υποσυνείδητα τα δικά του προβλήματα. Το αγαπημένο παραμύθι ενός παιδιού έχει συχνά προβολικό χαρακτήρα. Μπορεί να μας μιλήσει για τα συναισθήματά του. Έτσι, το ισχυρότερο μέσο της θεραπευτικής αλλαγής που παρέχει το παραμύθι είναι η λειτουργία της μεταφοράς που θεραπεύει, the healing metaphor. Το κουράγιο που αντλεί κανείς από το παραμύθι είναι εκεί που και η θεραπευτική διαδικασία στοχεύει. Ότι κανείς δεν πρέπει να συνεχίζει να αγωνίζεται, δεν μπορεί να το βάζει κάτω, με την ελπίδα και την πίστη ότι μπορούν να αντιμετωπιστούν τα προβλήματα. Αλλά το παραμύθι, πέρα από το θεραπευτικό χαρακτήρα ως προς το περιεχόμενο, ωφελεί και σε ένα ακόμα επίπεδο, σε αυτό τη σχέση του παιδιού με τη γλώσσα. Και ακόμα στο επίπεδο της σχέσης με εκείνον που του το λέει, που επιλέγει δηλαδή να υπάρξει μαζί του ως παρουσία, να του αφιερώσει χρόνο και να μπει στη διαδικασία να του το πει. Έτσι το παραμύθι ενισχύει και συνεχίζει τη βιωματική σχέση με τη γλώσσα, την απόλαυση από τη γλώσσα. Αυτές οι στιχομυθίες που υπάρχουν μέσα στα παραμύθια που επαναλαμβάνονται ως μότο, με πόση απόλαυση τις επαναλαμβάνει το ίδιο το παιδί, είναι λες και συνεχίζεται η σχέση με τη μητέρα, όταν ήταν βρέφος που του μιλούσε και του τραγουδούσε και την άκουγε και εκείνη χρησιμοποιεί απλές τελετουργίες, στιχομυθίες, ιστορίες που επαναλαμβάνονται και που χαρίζουν τόση απόλαυση, το τρέφουν και οικοδομούν μια σχέση μαζί του. Μέσα σε αυτή τη σχέση βρίσκει τον εαυτό του. Στα μάτια της καθρεφτίζεται όταν μιλάει, θρέφεται από τα λόγια της και πολλές επιστημονικές θεωρίες υπογραμμίζουν αυτή τη διάσταση, πως η γλώσσα, το να μιλάμε στα παιδιά, τα βοηθάνε να οριμάζουν συναισθηματικά. Αν μάλιστα θεωρήσουμε, όπως υποστηρίζει ο Wittgenstein, ότι η γλώσσα είναι σκέψη, θα πρέπει να δούμε ότι επηρεάζοντας το γλωσσικό επίπεδο συντελούμε και σε γνωστικές αλλαγές και συναισθηματικές στο παιδί, με το μέσο της αφήγησης ιστοριών και απόλαυσης του λόγου. Αλλαγές στον τρόπο που θυμούνται, καταλαβαίνουν πιο σύνθετες ιστορίες, πλουτίζουν το λεξιλόγιο, βελτιώνουν τη μνήμη, τη φαντασία, συμβολοποιούν, αναγνωρίζουν πιο μεγάλη γκάμα συναισθημάτων και άρα κάνουν πιο σύνθετες νοητικές διαδικασίες, πιο σύνθετες σκέψεις, βελτιώνει τη γραφή, η ικανότητα για προφορικό λόγο, η συντήρηση του διαλόγου, ο αυθόρμητος λόγος. Άρα η επιστήμη επιβεβαιώνει αυτό που συνέβη με τον Einstein, που όταν μια μάνα τον ρώτησε τι να κάνω για να γίνει το παιδί μου πιο έξυπνο, το 5χρονο παιδί της πιο έξυπνο, αυτός της είπε, διάβαζε του παραμύθια. Μόνο αυτό, δεν υπάρχει τίποτα άλλο, παραμύθια. Πολλά παραμύθια, της είπε. Επίσης, αυτή η εμπειρία που είχαμε με την ομάδα αφήγησης στα πλαίσια του τμήματος ζωγραφικής, που μετά από το διάβασμα ενός παραμυθιού παρακολουθούσαμε τις ζωγραφιές, που ήταν απίστευτα πιο πλούσιες με τα χρώματα και πώς εικονοποιούσαν τα παιδιά το παραμύθι, που είναι ένα δείγμα ότι εκείνη την ώρα είχαν τραφεί, είχαν πάρει πολλά ερεθίσματα. Αυτά δεν πρέπει να ξεχνιούνται, ούτε να υποτιμάται η σημασία τους. Δηλαδή, είναι ανάγκη να είμαστε η γλώσσα μας.
και να μην αρκούμεθα μόνο στη χρήση της γλώσσας για διάφορες λειτουργίες της καθημερινότητας. Ερχόμενοι τώρα στο βιβλίο, να πω δύο λόγια για τη γραφή καταρχάς της Νένας. Η Νένα έχει μια γραφή που επηρεάζεται από το παραδοσιακό παραμύθι, από κάτι δηλαδή πολύ πηγαίο, το οποίο έχει επηρεάσει τη γλώσσα και το ύφος της. Απολαμβάνει τη γλώσσα διαβάζοντας τα παραμύθια της και αναλογίζεσαι ότι έτσι τα ξεφύγησαν και παλιότερα οι παραμυθάδες, που ακούγοντας τους πιο παλιούς αφήνουν να αφηγούνται ύστερα και εκείνοι τα δικά τους, συνεχίζοντας την παράδοση. Έτσι συνεχίζει και εκείνη από μια ανάγκη, όπως συχνά με εξομολογείται η ίδια, να σκαλίσει αναμνήσεις που είναι καταγεγραμμένες μέσα μας και να τις μεταφέρει στους μαθητές, μεταφέροντας εικόνες θαλπουρής και ζεστασιάς. Σε τέτοιες εποχές του ίντερνετ και του διαδικτύου που ο λόγιμος πολεμιέται, το να αγωνίζεσαι να διατηρήσεις αυτή τη βιωματική σχέση με τη γλώσσα και τις πηγές της είναι άξιο και πολύτιμο, αφού είναι και δασκάλο. Διαποτίζει τα παιδιά με αυτές τις διαδικασίες, τις οποίες υποδεικνύει ως δρόμο για όλους όσους έρχονται σε επαφή με παιδιά. Ο δρόμος αυτός είναι ο ξεχασμένος δρόμος της απλής, ουσιαστικής επικοινωνίας παιδιού και ενήλικα, όπου ο ένας διατίθεται καταρχήν να αφιερώσει χρόνο στον άλλον με το μοίρασμα και την απόλαυση μιας ιστορίας, σαν ο ένας να τρέφει τον άλλον. Τώρα η ιστορία του βιβλίου βασίζεται σε ένα μεγάλο παραμύθι. Το βιβλίο ουσιαστικά συνιστά ένα παραμύθι, μέσα στο οποίο υπάρχουν σπαρμένα μικρότερα παραμύθια και η συγγραφέας χρησιμοποιεί την τεχνική του εγκιβωτισμού, που είναι με απλά λόγια το να ξεκινάει κανείς από μια βασική αρχική ιστορία, η οποία συμπληρώνεται με δευτερεύουσες ιστορίες που παρεμβάλλονται. Πρόκειται για τεχνική που είναι πολύ παλιά και πρώτος τη χρησιμοποίησε ο Όμηρος στα ομηρικά έπια. Είπαμε πολλά και σώνει λοιπόν. Ο τίτλος ολόκληρος είπαμε πολλά και σώνει και ας λαλήσει κι άλλο αηδόνι. Είναι μια κλασική κατακλείδα των λαϊκών παραμυθιών, όπως το έζησαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα, σηματοδοτεί το τέλος του παραμυθιού. Τώρα δύο λόγια για την περίληψη. Είναι ένας παράξενος ταξιδιώτης που κουβαλάει μια παράξενη πραμάτια. Με αυτή την πραμάτια θα προσπαθήσει να μαλακώσει τη σκληρή καρδιά του Βασιλόπουλου, που είναι μελαγχολικό και δυστυχισμένο. Η πραμάτια αυτή είναι τα παραμύθια και το Βασιλόπουλο θα διανύσει μια πορεία σκέψης, θα αντλήσει διάφορες αλήθειες ζωής, θα νιώσει διάφορα συναισθήματα και στο τέλος θα αλλάξει και όλα αυτά θα γιατρέψουν την ψυχή του. Να σημειώσω πριν αρχίσει να διαβάζει η Κωνσταντίνα, τα πρώτα παραμύθια που αναφέρονται σαν μορφές θεραπείας είναι τα παραμύθια της Σεχραζάδ, η οποία στις 1001 νύχτες καλείται να γιατρέψει την ψυχή του βασιλιά που υπέφερε από κατάθλιψη και προσπάθησε μέσω αυτών να αποκαταστήσει το μίσος του για τις γυναίκες. Σας ευχαριστώ και δίνω το λόγο. Καλησπέρα και από μένα. Πρώτα θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τη φίλη μου την Νένα που με κάλεσε εδώ να διαβάσω ένα από τα παραμύθια της. Είναι με μεγάλη μου χαρά γιατί είναι το πρώτο σου βιβλίο. Λοιπόν, θα σας διαβάσω την αρχή του βιβλίου, ένα από τα παραμύθια και το τέλος. Να πάρετε έτσι λίγο μια γεύση. Μια φορά και έναν καιρό ήταν σε ένα μακρινό βασίλειο ένας βασιλιάς, πολύ καλός και πονετικός. Όμως κακιά μοίρα είχε βαρέσει το βασίλειό του. Ο μονάκριβος γιος του δεν είχε όρεξη για τίποτα. Παρά μονάχα στο κρεβάτι του ξαπλωμένος ήταν, κατσούφης και γκρινιάρης και όλα παραπονιόταν και του έφταγαν όλα. Γιατριά δεν υπήρχε, ό,τι και να είχε κάνει ο άμυρος πατέρας. Τι γιατρούς, τι μάγους. Ο γιος του δεν ευχαριστιόταν τίποτα. Ούτε έβλεπε τι γινόταν γύρω από το βασίλειό του. Μια μέρα, λένε, ακούστηκε κάτω από τα παράθυρα του βασιλείου να φωνάζει ένας ταξιδιώτης. «Παραμύθια πουλώ! Παραμύθια πουλώ!» Τον βάζουν μέσα στο παλάτι μπροστά στο βασιλιά και τον ρωτάνε για αυτή την παράξενη πραμάτια του. «Βασιλιά μου, οι άνθρωποι ζητούν παραμύθια για να τρέψουν τις πληγές τους. Ιατρικό κουβαλάω», είπε ο ταξιδιώτης. «Ο γιος μου είναι άρρωστος, ούτε χαίρεται τίποτα, ούτε του αρέσει τίποτα. Αν καταφέρεις με αυτό το ιατρικό να το κάνεις καλά, θα σε γεμίσω χρυσάφι. Ιδάλλως θα σε χώσω στο κουντρούμι.
του είπε ο βασιλιάς, με τα χαράς πολυχρονεμένη μου, στις διαταγές σου. Έτσι παρουσιάστηκε μπροστά στο παλικάρι που εκείνη την ώρα νοχηλικά καθόταν στο κρεβάτι του, ανάμεσα στα μαξιλάρια. «Ποιος είσαι του λόγου σου εσύ?» «Εγώ, αρχοντόπουλό μου, είμαι ένας ταξιδιώτης που θέλω δώρο να σου χαρίσω. Σπάνια, που τα έφερα από τα πέρατα του κόσμου. Χρόνια τα κουβαλάω και θέλω να τα δεις. Μπορεί και να σου αρέσουν». «Τίποτα δεν μου αρέσει. Τι το σπουδαίο έχεις που αξίζει να το δω?» είπε το Βασιλόπουλο. Τότε ο ταξιδιώτης άνοιξε το σακούλι του και έβγαλε μερικά σακουλάκια μικρότερα με κόκκινο χρώμα. «Τούτα εδώ είναι γεμάτα από αγάπη και πόνο, παλικάρι μου. Γιατί μόνο να αγαπάς και πονέσεις γι' αυτό, τότε καταλαβαίνεις τι είναι η αγάπη. Έχεις αγαπήσει ποτέ?» «Μα ναι, αγαπώ τον εαυτό μου και γι' αυτό θέλω να είμαι ευτυχισμένος. Αλλά τίποτα δεν με κάνει». Έτσι άνοιξε το πρώτο σακουλάκι και λόγια πλέχτηκαν στον αέρα με μυρωδιές και εικόνες. «Άκου την ιστορία, Βασιλόπουλό μου». Το αηδόνι και το φεγγάρι. Το παραμύθι αυτό είναι τόσο παλιό, από την εποχή που ακόμα τα αηδόνια έβγαιναν τη μέρα και λαλούσαν τα όμορφα τραγούδια του στον ήλιο. Κάποτε, ένα μικρό αηδονάκι που μόλις είχε μάθει να πετάει και έκανε τις πρώτες τους βόλτες, χάθηκε μέσα στα πυκνά δέντρα του δάσους. Ώρες πετούσε ψάχνοντας τη φωλιά του και άρχισε να νυχτώνει. Όλα ήταν ήσυχα τριγύρω και δεν ακουγόταν τίποτα. «Τι θα κάνω τώρα?» άρχισε το αηδονάκι να κοιτάζει ανήσυχα τριγύρω. «Αχ, θα κλαίει η μανούλα μου». «Μη στεναχωριέσαι, μικρό μου αηδόνι. Η μανούλα σου δεν ανησυχεί πια. Άνοιξες τα φτερά σου. Πέταξες. Είσαι έτοιμο τώρα?» Ακούστηκε μια φωνή. «Ποιος μιλάει?» «Εγώ. Κοίτα ψηλά». Γύρισε τα μάτια ψηλά και είδε ένα χλωμό, κίτρινο πρόσωπο με ένα πλατή χαμόγελο. Ήταν το ολόγιομο φεγγάρι που εκείνη την ώρα είχε φανεί πίσω από τα σύννεφα που το έκρυβαν. Έλαμψε ο τόπος τριγύρω. «Δεν σε έχω ξαναδεί», του είπε το αηδόνι. «Είμαι το φεγγάρι. Φωτίζω τα βράδια την πλάση, όταν βγαίνουν τα νυχτοπούλια και τα ζώα να κυνηγήσουν, την ώρα που εσύ κοιμάσαι. Και τι νομίζεις πως κάνεις εκεί ψηλά που είσαι? Στέκεσαι σιωπηλό και μακρινό από τους ανθρώπους. Κανείς δεν μπορεί να σε φτάσει. Τώρα είσαι εδώ, σε λίγο θα χαθείς και πάλι πίσω από τα σύννεφα», του είπε το αηδόνι, ίσως για να κρύψει την ανησυχία που ένιωθε. «Εγώ νομίζεις πως δεν κάνω τίποτα? Θες να σου πω μια ιστορία?» «Για πες μου, μήπως ξημερώσει πιο γρήγορα», είπε το αηδόνι, και το φεγγάρι ξεκίνησε. Κάποτε ήταν ένας πατέρας που είχε μικρά παιδιά. Η γυναίκα του είχε πεθάνει και αυτός τα μεγάλωνε μονάχος του, με τη βαρκούλα του, εδώ στη λίμνη του δάσους. Ό,τι έπιανε, τα πουλούσε. Και έτσι ζούσαν. Μια μέρα, όμως, έπεσε θανατικό και αρρώστηκε στο χωριό και τα παιδιά του αρρώστησαν. Κάλεσε τον γιατρό και του είπε πως για να γιάνουν τα παιδιά του έπρεπε να φάνε ψαρόσου. Αλλιώς μπορεί και να μην ζούσαν. Έτσι ο έρμος έριχνε κάθε μέρα και κάθε νύχτα τα δίχτυα του. Μάταια όμως, κανένα ψάρι δεν πιανόταν όσο και να προσπαθούσε και έκλαιγε για την κακιά του τύχη. Ένα βράδυ που ήμουν πανσέλινος, άκουσα την προσευχή του. Άκουσα ακόμα και το όνομά μου να καλεί. Χωρίς να χάσω καιρό, «Για πες μου, φεγγαράκι μου, τι έκανες?» Φώτισα με όση δύναμη μπορούσα. Τόσο που είπες πως ήταν μέρα. Ξάφνου η λίμνη ταράχτηκε. Ψάρια πολλά μπλέχτηκαν στα δίχτυα του ψαρά, γιατί μπερδεύτηκαν από το φως μου. Έτσι γλίτωσαν τα παιδάκια του ψαρά. Το φεγγάρι σώπασε. «Όλα τα βλέπεις από εκεί ψηλά?» ρώτησε το αηδονάκι μετά από κάμποση ώρα. «Όλα. Και όταν πρέπει να φωτίζω, φωτίζω. Και άλλοτε πάλι κρύβομαι». «Κρύβεσαι. Αυτό καλό δεν είναι». «Άκου και θα καταλάβεις». Και το φεγγάρι συνέχισε. Μια φορά ήταν μια κοπέλα όμορφη, φαντάμορφη. Ζούσε κάπου στο δάσος με τον γέρο πατέρα της πολύ φτωχικά. Ο γέρος δούλευε στα χωράφια ενός φοβερού και τρομερού άρχοντα. Κάποτε, ο φτωχός πατέρας έκλεψε μια χούφτα σιτάρι για να το πάει σπίτι του για την κόρη του, που μέρες τώρα ήταν νηστική. Όμως, τον είδαν οι υπηρέτες του άρχοντα και αμέσως τον έπιασαν. Τον φυλάκισαν, τον βασάνισαν και στο τέλος τον διέταξαν να πάει να πει στην κόρη του πως θα πάνε να την πάρουν και να την πάνε στον άρχοντα. Γύρισε ο πατέρας πίσω, τα είπε όλα στην κόρη του και αποφάσισαν να κρυφτούν στο δάσος και να φύγουν μακριά. Νύχτα ξεκίνησαν και προχωρούσαν βαθιά στο δάσος.
όταν άκουσαν γαρίσματα σκυλιών και φωνές ανθρώπων. Ήταν οι υπηρέτες του Άρχοντα που πήγαιναν να βρουν τον πατέρα και την κόρη. Αυτοί έτρεχαν, ώσπου κρύφτηκαν μέσα σε μια κουφάλια βελανιδιάς. Τους έβλεπα από ψηλά που αγκαλιασμένοι παρακαλούσαν να λιγοστέψουν το φως μου και να τους κρύψουν. Έτσι κι έκανα. Κρύφτηκα πολλή ώρα πίσω από τα σύννεφα, ώσπου οι υπηρέτες έχασαν τον δρόμο τους και γύρισαν πίσω. Φεγγάρι μου, μόνο τους ανθρώπους φροντίζεις. Αηδόνι μου, κάποτε μια ξάστερη βραδιά που έπεφτε το φως μου μέσα σε αυτή εδώ τη λίμνη, είδα να έρχεται από μακριά ένα πλάσμα περήφανο. Ήταν ένα όμορφο ελάφι, με κέρατα που γυάλιζαν στο φέγγος μου. Το τρίχωμά του ήταν λίγο, έδειχνε πως ήταν νεαρό, γεμάτο ζωή. Το φανταζόμουν να τρέχει στο λιβάδι και να δώσει αμέριμνη. Έσκυψε και τάραξε τα νερά της λίμνης, πίνοντας το νερό της. Δεν είχα δει ποτέ μου τόσο όμορφο ελάφι, όταν ξάφνου κάτι ακούστηκε και έπεσε σχεδόν κάτω, γεμίζοντας το νερό κόκκινα σημάδια από αίμα. Ένα βέλος καρφωμένο έκανε αυτό το όμορφο ελάφι να σπαρταράει από πόνο. Έβλεπα στα ανοιχτά μάτια του τη μορφή μου να αντανακλάται και δεν άντεξα. Δάκρυα από τα μάτια μου έπεσαν, αλλά έπεσαν στα νερά της λίμνης και άλλα πάνω, χαρίζοντάς του τη ζωή που παραλίγο να έφευγε. Οι άνθρωποι που βρήκαν τα δάκρυά μου στη λίμνη τα είπαν φεγγαρόπιτες και τα κράτησαν για φυλαχτό. Είναι σπουδαία όλα αυτά, φεγγάρι μου, να ακούς τις σκέψεις των πλασμάτων. Όλα τα ακούω. Τα λόγια των ερωτευμένων, τις προσευχές των ξενιτεμένων, τα παρακάλια και όλα, είπε το φεγγάρι ντροπαλά. Όλοι πρέπει να μάθουν για σένα. Τώρα που θα ξημερώσει, θα το τραγουδήσω παντού, είπε το αηδόνι. Και έλεγε ιστορίες στο φεγγάρι και άκουγε το αηδόνι, ώσπου ξημέρωσε και το πρόσωπο του φεγγαριού άρχισε να ξεφοριάζει. Φεγγαράκι μου, θα έρχομαι κάθε βράδυ να μου λες τις ιστορίες σου. Έχε γεια, είπε το αηδόνι και πέταξε. Και από τότε και κάθε βράδυ το αηδόνι πήγαινε στο φεγγάρι όπως και όλα τα επόμενα αηδόνια. Αν ακούσεις αηδόνι τη νύχτα, είναι που κουβεντιάζει με το φεγγάρι και τα πλάσματα τούτης της γης. Εκείνη την ώρα ακούστηκε ένα αηδονάκι στο βάθος του βασιλικού κήπου και το βασιλόπουλο άνοιξε τα μάτια του. Τον είχε πάρει γλυκά ο ύπνος. Ο άντρας με την πραμάτια του τον κοιτούσε στοργικά. Ο νεαρός άντρας σηκώθηκε, πήγε στο γραφείο του, άνοιξε το ντουλάπι του και πήρε ένα σακουλάκι με φλωριά. Πάρτο, είναι η αμοιβή σου, ταξιδιώτη. Όχι, Βασιλόπουλο, η αμοιβή μου είναι να μεγαλώσεις, να κάνεις παιδιά και να πεις αυτά τις ιστορίες μου και αυτά στα δικά τους παιδιά. Η αποστολή μου τελειώνει εδώ. Είπαμε πολλά και σώνει, και ας λαλήσει κι άλλο ειδώνει, Βασιλόπουλό μου, είπε ο παράξενος ταξιδιώτης και χάθηκε από τα μάτια του. Ευχαριστώ. Ναι, να θέλεις να πεις κάτι. Μετά από όλα αυτά τα σπουδαία, να πω και εγώ τα ταπεινά, αν και είμαι δασκάλα και ασχολούμαι με την αφήγηση παραμυθιού και το θεατρικό παιχνίδι, η ενασχόλησή μου αυτή ξεκίνησε από την εφηβεία μου, όταν η προγιαγιά μου, η Λαμπρινή Αυδελά, η οποία έφυγε πλήρης ημερών, μου είπε ένα παραμύθι, ένα έμετρο παραμύθι του Κωνσταντίνου. Από τότε επηρεάστηκα και αποφάσισα να καταγράψω όσα παραμύθια μπορούσα από τους παππούδες μου και από άλλους αφηγητές, όπως για παράδειγμα ο Σκυλογιάννης, ο οποίος υπάρχει μέσα στο βιβλίο μου και είναι ένα παραμύθι που μου είπε ο κύριος Χρήστος Γυρνάς από το Κεραμίδι, νομίζω είναι η κυρία Σοφία Κακαρούνα εδώ, κάπου, που είναι ο πατέρας της, ήταν ο πατέρας της. Όπως ένα παραμύθι που μου είπε η γιαγιά μου, η Ελευθερία η Αυδελά, το Τσιτσιμπόπο. Γεια σου γιαγιά, ξέρω εκεί είσαι. Λοιπόν, επηρεάστηκα λοιπόν, τα κατέγραψα και αποφάσισα να γράψω και εγώ τις δικές μου ιστορίες. Κατέγραψα λαχνίσματα, ανανορίσματα και όλα αυτά, γιατί αποφάσισα ότι η προφορική μας λογοτεχνία, τα λαϊκά παραμύθια, όλες αυτές οι παραδόσεις είναι κρίμα να χαθούν, γιατί είναι η ταυτότητά μας. Δεν θέλω σίγουρα να λέγομαι συγγραφέας, γιατί αυτό νομίζω ότι προϋποθέτει μια μαθητεία και μια σπουδή, μια εμπειρία. Θα ήθελα καλύτερα να είμαι σαν ένας ταξιδιώτης σε ένα μουσείο που πηγαίνει, βλέπει εικόνες, μαζεύει εικόνες και κάνει καλύτερη τη μέρα του. Θα ήθελα καλύτερα να λέγομαι παραμυθάς ή παραμυθοποιός, σαν αυτούς που ξεπηδάνε τις παιδικές μας αναμνήσεις, καθισμένοι κάτω σε χαλιά να λένε ιστορίες.
Τελειώνοντας, θέλω να πω ότι πιστεύω πάρα πολύ στη δύναμη των παραμυθιών, σαν ψυχοθεραπευτικό μέσο και ψυχαγωγικό. Πιστεύω στη μαγεία, στα θαύματα. Πιστεύω πως αν δεν χάσουμε σαν λαό στην ταυτότητά μας, που μέσα σε αυτή είναι και ο λαϊκός μας πολιτισμός, θα αντέξουμε και τις δυσκολίες, μέσα στην Ελλάδα της κρίσης και της παρακμής. Πιστεύω πως αν καλέσουμε πάλι τις νεράιδες και τους χαμένους ήρωες, θα έχουμε μια προοπτική στο όνειρο. Πιστεύω στο παραμύθι και όχι στο παραμύθιασμα. Πιστεύω στο έζησαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στο Κέντρο Λόγου, Τέχνης και Επιστήμης Αμφιλοχίας Δίωδος, στην κυρία Ειρήνη Φίλου που είναι πρόεδρος, στο Συμβούλιο και στα μέλη που με υποστήριξαν πάρα πολύ, γιατί χωρίς τη δική τους βοήθεια η εκδήλωση αυτή δεν θα γινόταν έτσι όπως θα έπρεπε. Ευχαριστώ το Δήμο Αμφιλοχίας για την παραχώρηση της αίθουσας. Ευχαριστώ το RTV, το Μαΐστρο, τα site Αμφιλοχία, Καρβασαράς Νέα, το Βασίλη Τζουβάνο και την ομάδα του που με υποστήριξαν και προώθησαν όλη αυτή την εκδήλωση. Ευχαριστώ τους γονείς μου, τους αγαπημένους μου ανθρώπους, τους φίλους μου, που παρόλο που ήξερα ότι δεν τους άρεσαν τα παραμύθια, υπομονετικά στο σαλόνι με άκουγαν και αν κάποτε πάρω το Νόμπελ λογοτεχνίας, σίγουρα θα τους το αφιερώσω για την τεράστια υπομονή που έδειξαν σε μένα. Ευχαριστώ όλους εσάς που ήρθατε σήμερα, τους φίλους μου, τους νέους και παλιούς και άγνωστους που θα ήθελα πολύ να γνωριστούμε, και ευχαριστώ και τους συγγραφείς που ήρθαν από τόσο μακριά να δείξουν τα όμορφα και να παρουσιάσουν τα όμορφα τους βιβλία. Σας ευχαριστώ όλους πάρα πολύ. Μην φεύγετε μισό λεπτό, εμείς μπορεί να τελειώσαμε την παρουσίαση, αλλά θα ήθελα τη βραδιά να την κλείσετε εσείς με τυχόν ερωτήσεις που έχετε να κάνετε στην Έλληνα.